Καλησπέρα σας. Με χαρά σας καλωσορίζουμε στη σημερινή μας εκδήλωση. Είναι μια σημαδιακή χρονιά το 2024 για την Combat, γιατί κλείνουμε αισίως 10 χρόνια λειτουργίας και είμαστε πολύ περήφανοι, γιατί από το Φεβρουάριο του 2014 που ξεκίνησε το συλλογικό σύστημα της Combat τη λειτουργία της, έχουμε καταφέρει να κάνουμε πολλά και πιστεύω σημαντικά για την προώθηση της εναλλακτικής διαχείρισης των συσσωρευτών οχημάτων και βιομηχανίας στη χώρα. Έχουμε οικοδομήσει ένα πανελλαδικό δίκτυο με 60 αδειοδοτημένους συλλέκτες, αποθηκευτές και ανακυκλωτές. Είμαστε το σύστημα που από την αρχή εφάρμοσε την αρχή της μη επιχειρηματικής εμπλοκής στη διακίνηση των αποβλήτων συσσωρευτών, κάτι που λίγα χρόνια αργότερα ο νομοθέτης και στον νόμο του 2021 και στον νόμο τον προηγούμενο του 2017 συμπεριέλαβε στις διατάξεις του. Είμαστε περήφανοι ταυτόχρονα γιατί έχουμε στήσει και εφαρμόσει ένα ενιαίο διαχειριστικό σύστημα το οποίο μας επιτρέπει να κάνουμε τη δουλειά μας με τρόπο διαφανή, με τρόπο συστηματικό και με τρόπο αποτελεσματικό. Είμαστε τέλος πολύ περήφανοι και χαρούμενοι γιατί έχουμε καταφέρει να διαχειριστούμε περισσότερους από 170.000 τόνους αποβλήτων συσσωρευτών όλη αυτή τη δεκαετία, αλλά ταυτόχρονα έχουμε τρέξει και πάνω από 130 ενημερωτικές καμπάνιες για την αγορά, για τον καταναλωτή, για τη μαθητική κοινότητα. Σήμερα, με την ευκαιρία της πολύ σημαντικής έκθεσης της Verdetech, στην οποία άλλωστε είμαστε τακτικοί συμμετέχοντες, και με την ευκαιρία ταυτόχρονα και της δεκαετίας μας, αποφασίσαμε μαζί με τη συνεργασία και με την υποστήριξη του ΣΕΠΑΝ, του Συνδέσμου των Επιχειρήσεων Ανακύκλωσης και Ενεργειακής Διαχείρισης στην Ελλάδα, να κάνουμε αυτή την εκδήλωση με σκοπό να αυξήσουμε, αν θέλετε, αν μου επιτρέπετε ο όρος, το επίπεδο της ενημέρωσης αλλά και της ευαισθητοποίησης γύρω από μερικά πολύ σημαντικά θέματα, όπως είναι η εφαρμογή των αρχών της κυκλικής οικονομίας, όπως είναι το άλλο επίπεδο στο οποίο περνάει η ανακύκλωση όλων των ρευμάτων των αποβλήτων και φυσικά στη νέα εποχή που σηματοδοτεί ο νέος ευρωπαϊκός κανονισμός για τις μπαταρίες, για το οικοσύστημα της ανακύκλωσης και της εναλλακτικής διαχείρισης σε όλη την Ευρώπη. Το γιατί θα σας το πούνε οι διακεκριμένοι προσκαλεσμένοι μας. Εμένα θα μου επιτρέψετε να πω ένα πράγμα μόνο. Είναι η πρώτη φορά που ένα ευρωπαϊκό νομικό κείμενο εξετάζει ένα προϊόν σε όλο το φάσμα της ζωής τους, καθ' όλη τη διάρκεια της ζωής του. Ο νέος ευρωπαϊκός κανονισμός είναι πρωτίστως ένας προϊοντικός κανονισμός. Ασχολείται με την μπαταρία και με τα απόβλητα της μπαταρίας. Τα υπόλοιπα θα τα πούμε στη συνέχεια και θα έχουμε και ένα πολύ ωραίο πάνελ συζήτησης, θέλω να πιστεύω, με τη συμμετοχή και ανθρώπων από το Υπουργείο Περιβάλλοντος και τον ΕΟΑΝ. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας και θα παρακαλούσα πολύ και την κυρία Μπέλση. Ναι, θα δείτε ένα μικρό βιντεάκι που έχουμε ετοιμάσει, δεν είναι κουραστικό, έτσι συνοπτικά τι έχουμε κάνει τα τελευταία χρόνια και αμέσως μετά θα παρακαλούσα πολύ την κυρία Μπέλση από το ΣΕΠΑΝ να πάρει το λόγο.
Καλησπέρα και από μένα. Είμαι η Λένα Ιμπέλση, είμαι η πρόεδρος του ΣΕΠΑΝ. Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαστε εδώ μαζί σήμερα, σε αυτή την έκθεση. Πράγματι, η διοργάνωση αυτού του event αυτή τη στιγμή είναι με την υποστήριξη του ΣΕΠΑΝ, γιατί έχουμε υπογράψει ένα σύμφωνο συνεργασίας με την Combat, γιατί έχουμε δύο κοινούς στόχους. Ο ένας είναι να προωθήσουμε την κυκλική οικονομία και ο άλλος είναι να προωθήσουμε την ορθή και σύνομη διαχείριση των αποβλήτων. Είναι ήδη στόχοι που έχουμε και μέσα τα μέλη του συνδέσμου του ΣΕΠΑΝ, για τα οποία όμως θα σας πω περισσότερα αργότερα. Τώρα θα δώσω το λόγο στον κύριο Κατράκη της Euric, που είναι. Καλησπέρα σας. Yes, so unfortunately, despite my Greek origins, I'm going to give my speech in English today. I prefer Greek for my holidays and all the fun I have with my family. I'd like to thank a lot Combat and SEPAN for the invitation, which is very special for many different reasons. One that we have in common with Combat. Euric has also been founded 10 years ago. So we are celebrating this year our 10th anniversary. We'll do a conference in Milano in September. And it's also one of my very last days at the head of Euric. I'm going to move and work for a recycling company close to that federation. But so there is no particular issue with that, in the sense that, as I will show in my presentation, we also have a very large team which will reach 10 people this year, which is in great contrast with when I started, when I was alone. I'm trying to speak slowly. I know that I'm being translated, and I would like to obviously thank the translator for doing so. I was asked to introduce the views of the recyclers on the circular economy, the Green Deal at large. It's a very wide topic, as you might imagine, so I've picked up a few examples that are also related to the activities of Combat and SEPAN, our member, namely basically batteries, obviously, but I'm not going to dive too much into batteries, but also what is, and I will explain that a bit later, some sort of embryonic industrial strategy at European level, the so-called Critical Raw Materials Act. So a few words about Euric. We are obviously based in Brussels. We represent, through our national recycling federations and recycling companies, almost 6,000 companies, be them large or small and medium-sized companies, which represent usually the bulk of the recycling industry. We are active in all waste streams. Okay, so it's support. Yeah, all waste streams, so basically metals, ferrous, non-ferrous, but also tires, textiles, plastics, e-waste, end-of-life vehicles, so almost, and batteries, so almost all waste streams. And the average turnover of the recycling industry that we represent today is on average 95 billion euros per year. So it's a rather large industry with a large contribution to the European economy. I'm sorry because I don't manage to put my slides, they're always cut, but no problem. What we do, obviously we interface with European institutions on a daily basis, and to do so we are official members of many different official bodies at European level, both especially the technical bodies, the standardization bodies, which are very important, the more political bodies, the platform for sustainable finance, so far and so on. The objective is not to be there for the pleasure of being there, but there is a saying in Brussels which is that if you are not at the table, you are on the menu. And that's often the case. You are better on the table to negotiate and represent the interest of the industry rather than on the menu, because otherwise others will make the decision for you. If I was showing you a picture of when I started 10 years ago, I had no white hair. I was looking very young, and yeah. So it's great, but it requires a lot of work. Now,
The European Green Deal, and I took a picture of the current president who is running for re-election, Mrs. Ursula von der Leyen. It's nice to go a bit, 5 years earlier, because we are currently facing a backlash, for good reasons, I think, as well, in Brussels. And despite the fact that Ursula von der Leyen is from the German Conservative Party, her first press conference was about the Green Deal. So, and you will see that in the course of the last 5 years, despite COVID and the war in Ukraine, the Green Deal was the main political objective of the European Commission, together with the digital transition, I would say. And so what we also see, for good reasons as well, that while the Green Deal was initially a strategy for environment, we are slowly moving towards a more industrial strategy, which is absolutely needed, because there is today a huge gap in terms of competition and competitiveness between us, industries at large in Europe, and what we see in terms of international competition, be it in Asia or in the US. Very interesting as well, no need to look at the slides, is the fact that in the new Circular Economy Action Plan, there were two among the priority waste streams, they call them priority waste streams, there were two priority waste streams that are very close to our membership interests, namely e-waste and batteries. Batteries, and as Dionysis Boudouvache, the Secretary General of Combat, has said, is a blueprint regulation, because it looks, and I will say a few words about it, at not only how batteries end of life are managed, but at the entire life cycle of batteries, and that changes a lot. And I'm not going to go through everything now, because otherwise you won't be interested in my future slides. But also in terms of e-waste, because e-waste is obviously extremely difficult to recycle. We have within CEPAN very talented companies who are recycling e-waste, and they are better placed to basically also tell you how complex but also difficult it is to be competitive, to comply with the rules, face obviously sometimes or often illegal activities. And so there was also, in terms of e-waste, the same level of ambition, though now we are waiting for the next revision, but also a willingness to look at better design of electronic products when they are placed on the market. One slide which I like showing as well is a slide from Eurostat, so-called the circular materials use rate. It's basically the ratio of how much materials come from recycling versus all materials used by industries in Europe. And what you could see is that over the last 5 years, despite a lot of legislation and policies, the ratio of recycled materials used by industries in Europe is slightly the same, between 11.5 to 12.5%. Obviously, there are divergences, because metals are, for their intrinsic value and intrinsic characteristics, way more recycled than plastics, for instance. But the average at EU level is 12.5. Now, there is another report at international level which says that the average of the circular materials risk, globally speaking, is more or less 6%. So we are twice better than the global. But we are still, despite of legislation, more or less at the same level in terms of use of recycled material out of the total of materials used by downstream industries at large. I'm not going here to enter into very specific waste streams, because the numbers would obviously be different. Now, mega trends at EU level, before diving into my two examples, especially with the COVID and the war in Ukraine and the surge of electricity prices, there has been, though it's rather slow, a better understanding that if Europe wants to stay competitive in terms of industrial competitiveness, we have to do a couple of things.
what is also interesting is that, especially within the Commission, we saw that the European institutions want to use the green growth or the green card as a way to differentiate themselves from the US and China. And you can see that rather clearly when you look at trade policy, because when you look at trade policy, you see often that trade policy of the US or China is often very much related to trade instruments that are being used often very bluntly for politically motivated reasons. Here in Europe, we saw that a lot of green legislation was also used for trade purposes. For instance, revision of the waste shipment regulation. For instance, very recently, the finalization of the adoption of packaging regulation, where there was a huge fight, let's put it like that, on whether recycled content for packaging, so your PET bottle, shall be made solely from PET collected and recycled in Europe, or should also be met by recycled PET imported from non-European countries. And I can tell you that occupied my month of March, where I had to work a lot with the institution to go for a certain level of protection of the European recycling industry to make sure that if, because that's the decision made by the Commission, contrary to what was initially presented in the text, the recycled content targets, which are more or less 25 to 50%, depending on the polymer type, would be open to international competition. Then we have so-called equivalent conditions, so that the way we recycle PET in Europe shall be more or less the same as the way PET is recycled in non-European countries, so there is a level playing field. And that, I can tell you, March, I'd had a lot of sleepless nights working with the Commission, especially, and the Belgian presidency, to make sure that we don't throw the baby with the bathwater. So trade, that's my point, is no longer per se free trade, the alpha and the omega of EU policy. But we still don't know strategically where we are going because of what I just said about packaging, so there is still a lot of work to be done. Strategic autonomy as well, it's what we see with the Critical Raw Materials Act. The problem is when you look at those legislation with very legitimate targets, contrary to what happens in the US, we are not putting the means behind. We put the targets, 25% of overall critical raw materials, which are very wide bulk of different raw materials, shall be met by European recycling capacity, but the subsidies today are in the US, not in Europe. And so when you look at also the priorities that we have for recyclers at European level, a lot of our priorities that are available on our website is to support those targets with less sticks and more carrots, more incentives, be it taxation to make sure that when the consumer goes and chooses a green product, first he has the information, proper labeling. Second, he doesn't have to pay much than the linear product. Lower taxation, lower VAT, for instance. Pool measures for products made of recycled content. We know it's challenging, especially for batteries, but we were among the proponents of recycled content for batteries, because we think that if we want, obviously, to scale up capacities, especially in Europe, we also need to put some targets in terms of incorporation of recycled materials. We may not always go that route for all the streams. Base metals may have less of a need in terms of recycled content because they're already recycled at scale, with nuance, for instance, recycled steel in cars, where you have still today a level of improvement which could support cooperation between, for instance, our members and the car industry as we see today happening in different countries. What I wanted to say about batteries, but I don't want to impinge into Eucobat and my colleague from Eucobat speech, is that what was really, really interesting in that regulation is that first, it's a regulation, so less margin of appreciation for member states, which means that there should be more harmonization at EU level, which per se is good, but it's good if you have a good regulation. If you have the bad regulation, it's not that good because then you are going to basically have a bigger problem at EU level. So that's why when you go for regulations, contrary to directive,
the pressure on policymakers but also industries is bigger because you need to get it right. If you get it wrong, then you have a bigger problem. And what I also find very interesting, beyond the recyclability, recycled content requirements, is the fact indeed that this regulation looks at the entire life cycle. And I find that very interesting in the sense that if we want to move towards a circular economy, we need to have a circular value chain approach, stop working in silos, and that obviously requires better harmonization at the different levels. Critical Raw Materials Act, why I'm going to say that today, not only because you find a lot of CRMs, critical raw materials in batteries, but because it was the first time the EU came up with something that looks like a genuine industrial strategy, without a carrot, but something that indeed says a couple of things. First, we need to have 10% of CRM's needs coming from mining. Before working for Eureka, I worked for the mining industry. That could have never happened 15 years ago. Second point, 40% of CRMs shall be processed and refined in Europe. When we look at where we stand today in comparison to China, by 2030, that would require massive investments, and first and foremost, to find a solution to energy costs, which today render at large, even if the situation is better today than a year ago, the European industry in a completely different situation as industries operating in China or the US. Recycling, 25% of CRM shall be recycled by 2030 in Europe. When you look at where we stand for the CRMs, the critical raw materials, who have an intrinsic low value, if you set aside the precious metals that you find in catalytic converters, where you are usually at less than 1%, 25% by 6 years is obviously a miracle today, which would require to also change mindset and also means behind if we want to get close to that target. All those and also what we did is available on our website, so I'm not going to go through my slide. What was also very interesting is the fact that institutionally speaking, because we work in Brussels, that text was prepared in less than a year, and for the first time, not by DG Environment, with whom we work on a daily basis, but by DG Grow, DG Industry, let's put it like that. So the mindset was also a bit different. Now, when you look at the targets, they are extremely legitimate, but when you look at the package behind to achieve those targets, you see, again, that there is a huge difference of approach between the US Inflation Reduction Act and the amount of subsidies to which industries have access in the US, setting aside, obviously, energy cost, and what is the underlying support to basically what European industry at large do benefit. Now, going to our priorities for the next 5 years, I show you the slide about Eurostat and the circular materials use rate. One of our targets would be also, as for climate, to have a target for circular materials use rate, because we think that is better than only recycling rates, because it embodies a more circular value chain. How much recycled materials are used by downstream industries. We propose that we could double that number from 11.5 to 23% by 2030. This would be an overarching target. And then we work on 4 different pillars. I know my time is limited, so I'm not going to go through each of them. First and foremost, to have, I would say, sometimes a bit less legislation, but more emphasis placed on enforcement at national level. We have, over the last years, came up with very complex rules, sometimes very useful. We have been, as I said, very supportive of recycled content targets, especially for plastics. But we also see that sometimes, and very often, we need more time across Europe to better enforce those rules, better implement those rules, and also find a way to better work along the value chain to have more cooperation and make sure that we are going to find solutions that make sense at industrial level, from the consumer to all the different industries involved in recycling and the use of recycled materials. And so take maybe a bit more time, but also make things better, because we saw that indeed rules are very complex, but it takes a lot of time
to put them in place. And if you, every 2-3 years, change them, this is not granting this basically certainty that industries need. More consistency. I'm sure as entrepreneurs you would agree with me. Often we have a target and the day after we end up with legislation which in practical sense will have the exact opposite objective. We saw that especially with chemical legislation. Another example, now we are, ECHA, the European Chemical Agency, came up with an idea to reclassify recovered aggregates. Aggregates are the most recovered waste stream in Europe in terms of volume. It's an article under which, I'm not going to go too much into details, but it has a very simple classification. Now, for I don't know which reason, somebody came and said it has to be a mixture or a substance. If that was the case, I can tell you we would stop recycling aggregates. I don't understand how we can set targets in legislation to recycle more aggregates, and the day after, another agency from the same body comes up with a proposal that will completely destroy a well-functioning value chain. So it's not a criticism per se, or actually it is, but more cooperation with policymakers and more consistency between the targets and what we put would help us at large. Yes, I know my time is limited, so I'm not going to go through that. Very last point, because I cannot cover everything. We also want to have and go way faster into better distinguishing a waste from recycled materials in terms of status. It's a bit of a technical term, it's called end of waste, but it's basically giving a status for recycled materials which should no longer be classified as a waste. Being classified as a waste when you are recycled doesn't bear much future, because waste is extremely regulated. What we want as recyclers is that when we have completed a recycling process, usually mechanically, we move out of the waste status and we have an easier access to the internal market and to the global market. And for most of the waste streams, those criteria, especially at EU level, are lagging behind. And here there is an issue of method in Brussels. And I know my colleagues, not my colleagues, but the people with whom I work every day at DG Environment are aware, it takes way too much time to get those harmonized criteria. We speak sometimes about more than 10 years, while the standards are there, the quality standards are there, the processes are there, the capacity is there, the downstream markets are there, but the Joint Research Center shall come up with a very thick report, so far and so on. Cut a bit red tape, go faster, trust us as responsible industry players, and we will be able, be it in Greece or in Europe, to go things faster and obviously to make sure that the circular economy, the Green Deal, are going to create more industrial jobs in Europe. I will stop here. I hope I didn't speak too fast for the translators, and I'm also obviously at your disposal for any break after the conference. Thank you so much. Ευχαριστούμε θερμά τον κύριο Κατράκη για την πολύ ενδιαφέρουσα και περιεκτική παρουσίασή του και θα ήθελα να παρακαλέσω την κυρία Μπέλση να μας πει λίγο ωραία όλα αυτά που γίνονται στην Ευρώπη. Εδώ η βιομηχανία της ανακύκλωσης τι κάνει? Εδώ, όπως φαντάζεστε, τα κάνουμε πιο ωραία από ό,τι αυτή στην Ευρώπη, Γιατί γελάτε? Λοιπόν, κατά τον ίδιο τρόπο που ο κύριος Κατράκης μας έδειξε ότι τα μέλη του συνδέσμου της EURIC ασχολούνται με πάρα πολλά ρεύματα αποβλήτων και πάρα πολλά υλικά, κατά το ίδιο πράγμα κάνουμε και εμείς στην Ελλάδα εδώ πέρα με το ΣΕΠΑΝ, ανήκουμε στη EURIC. Τα μέλη μας, λοιπόν, ασχολούνται με πολλά και διαφορετικά αντικείμενα και διαχειριζόμαστε τα πάντα όλα. Διαχειριζόμαστε απόβλητα ηλεκτρικών και ηλεκτρονικών συσκευών. Διαχειριζόμαστε ΑΕΚ, απόβλητα εξκαφών κατεδαφίσεων. Διαχειριζόμαστε βιομάζες. Διαχειριζόμαστε λιπαντικά. Διαχειριζόμαστε μπαταρίες. Διαχειριζόμαστε χαρτί. Διαχειριζόμαστε υλικά συσκευασίας. Έχουμε μέλη μας εταιρείες που λειτουργούν εκδάη. Έχουμε μέλη μας εταιρείες που σχεδιάζουν μονάδες διαχείρισης αποβλήτων και τις λειτουργούν.
Έχουμε μέλημα στους μεγαλύτερους ανακυκλωτές της χώρας και τις εταιρείες που αυτή τη στιγμή κάνουν και τη μεγαλύτερη ενεργειακή αξιοποίηση. Με δύο λόγια, τα έχουμε δει όλα και τα βλέπουμε όλα. Τώρα, τα καλά τα νέα είναι ότι, επειδή δεν έχω έτσι νούμερα για την Ελλάδα τι κάνουμε με την ανακύκλωση ουσιαστικά, αλλά έχω κάποια νούμερα από τα μέλη μας, σε ετήσια βάση, τα μέλη του ΣΕΠΑΝ, χρησιμοποιούμε, ανακτούμε, χρησιμοποιούμε και αξιοποιούμε είτε ως πρώτες ύλες είτε ενεργειακά 2 εκατομμύρια τόνους υλικών το χρόνο. Έτσι. Καθόλου μικρή ποσότητα. Έχουμε πολύ μεγάλη εμπειρία από αυτό που λέγεται και ανακύκλωση και ενεργειακή αξιοποίηση. Τα περισσότερα από αυτά, μαθητικά θα έλεγα όλα από αυτά, εμπλέκουν τον ιδιωτικό τομέα, καθαρά. Έτσι. Διότι σαν εναλλακτικές πρώτες ύλες χρησιμοποιούνται απόβλητα και παραπροϊόντων πολλών βιομηχανικών διεργασιών. Να σας δώσω ένα παράδειγμα, από τα ναυπηγεία, από τη ΔΕΗ, από το αλουμίνιο, από τις χαλιβουργίες, από κάθε βιομηχανική, από τα δηληστήρια, πάρα πολλά υλικά τους, τα οποία δεν τους είναι χρήσιμα πια, γίνονται πρώτη ύλη για άλλες βιομηχανίες. Αυτό είναι ανακύκλωση και τα ΕΚ. Και βέβαια τα υπολείμματα, ότι είναι μη ανακυκλώσιμο υλικό, αφού είναι μία επεξεργασία, μπορεί να πάει για ενεργειακή αξιοποίηση, όπως και γίνεται σε πολύ μεγάλο βαθμό. Βέβαια, σε αυτά τα 2 εκατομμύρια που αξιοποιούνται, δεν σημαίνει ότι όλα είναι ντόπια, γιατί δυστυχώς δεν είμαστε οργανωμένοι και δεν έχουμε τις υποδομές για να έχουμε τα δικά μας υλικά στο βαθμό που τα θέλουμε. Γιατί εδώ λοιπόν αρχίζουν τώρα τα δύσκολα για το τι γίνεται στην Ελλάδα. Έτσι. Έχω πει, είμαι 10 χρόνια μόνο στα απόβλητα. Είμαστε στην Ελλάδα. Έχω πει και λέω συχνά ότι άμα ήταν η δραστηριοποίηση στο χώρο αυτό ολυμπιακό άθλημα, θα ήταν μαραθώνιος μετεμποδίων. Διότι νομίζω περί αυτού πρόκειται. Είναι πάρα πολύ μεγάλες οι δυσκολίες και αν θέλουμε τώρα να μιλήσουμε για την ανακύκλωση, να ξεκαθαρίσω και κάτι που είναι πάρα πολύ βασικό. Όλος ο κόσμος λέει ανακυκλώνω. Χρησιμοποιεί το ρήμα ανακυκλώνω. Να διευκρινίσω ότι δεν ανακυκλώνουν οι πολίτες, δεν ανακυκλώνει η κυβέρνηση, δεν ανακυκλώνει η τοπική αυτοδιοίκηση, δεν ανακυκλώνει ο ΕΟΑΝ, δεν ανακυκλώνουν τα ΣΕΔ, δεν ανακυκλώνουν οι ΜΚΟ. Οι μόνοι που ανακυκλώνουμε είμαστε εμείς. Και ποιοι είμαστε εμείς? Εμείς είμαστε η βιομηχανία, είμαστε οι εταιρείες, είμαστε παραγωγικές εταιρείες, οι οποίες μπορούμε να πάρουμε τα προϊόντα τα δευτερογενή, τα απορριμματογενή και να τα ξαναβάλουμε στην αγορά και να τα χρησιμοποιήσουμε και να γίνουν πάλι προϊόντα. Μόνο εμείς ανακυκλώνουμε. Και επειδή λοιπόν μόνο εμείς ανακυκλώνουμε, πρέπει να είμαστε, η γνώμη μας να ακούγεται και πρέπει να είμαστε σε όλα τα τραπέζια των συζητήσεων για το πώς πρέπει να γίνει αυτή η δουλειά. Και να σας δώσω ένα παράδειγμα. Μιλάμε για κυκλική οικονομία. Κυκλική οικονομία, για να φτάσουμε να έχουμε κυκλική οικονομία, πολλές εταιρείες πρέπει να αλλάξουν πρώτες ύλες, σταματήσουν να χρησιμοποιούν υλικά ή ένα μέρος των υλικών τους να είναι καινούρια. Μπορεί να πρέπει να αλλάξει εξοπλισμό, να θες καινούριες εγκαταστάσεις, να πρέπει να αλλάξει καύσιμα. Αυτό είναι κάνω κυκλική οικονομία για μια εταιρεία η οποία παράγει. Όλα αυτά απαιτούν άδειες. Μιλάμε για Γολγοθά, όπως ξέρετε. Έτσι. Γιατί μπορεί με το e-gov να έχουμε αυτοματοποιήσει τα χαρτιά τα πολλά που χρειαζόμαστε για να έχουμε εξοικονομήσει τις ουρές, τις υπηρεσίες για να τα πάρουμε. Αλλά παρόλα αυτά, για να βγάλεις άδεια, για να χτίσεις, για να γκρεμίσεις, για να κάνεις οτιδήποτε, τραβάς τον παθόν τον τάραχο. Βλέπω πολλούς από εσάς να κουνάτε το κεφάλι. Δεν μπορεί να θέλουμε να αλλάξουμε οικονομικό μοντέλο, γιατί η κυκλική οικονομία δεν είναι περιβαλλοντικό στόχος, δεν είναι προστατεύω τα δάση. Η κυκλική οικονομία είναι να αλλάζω πώς λειτουργώ όλη την οικονομία μου. Και να επιμένουμε σε παλιά μοντέλα και τρόπους λειτουργίας. Άρα πρέπει να ξαναδούμε από την αρχή όλη την αλυσίδα τι χρειάζεται. Επίσης, επειδή το πρόβλημά μας παραμένει η ταφή, διότι δυστυχώς σχεδόν το 80% των υλικών μας θάβονται, πολλά χρήσιμα υλικά είναι εκεί μέσα, όλοι επικεντρώνουν τις δυνάμεις τους στο να μειώσουμε την ταφή. Αυτό είναι ένα μέρος της εξίσωσης. Δεν φτάνει η μείωση της ταφής, γιατί για να φτάσουν τα υλικά να είναι χρήσιμα, πρέπει να έχουν και συγκεκριμένες προδιαγραφές, να είναι καθαρά. Άρα, για να βελτιώσουμε την κατάστασή μας, πρέπει οπωσδήποτε να ασχοληθούν αυτοί που πρέπει να ασχοληθούν με τη διαλογή στην πηγή, για να μην γίνονται όλα αχταρμάς και φτάνει τελικά το πλαστικό μαζί με το λεμονόκουπο και το ψαροκόκαλο για να γίνει χρήσιμο υλικό. Δεν γίνονται έτσι τα πράγματα. Πρέπει να υπάρξουν υποδομές για να γίνει αυτή η δραστηριότητα και πρέπει να υπάρχουν και τα κίνητρα. Διότι όταν εγώ χθες πήγα στο σούπερ μάρκετ
και στο ράφι είχα το απορρυπαντικό που ήταν σε ωραία χάρτινη ανακυκλωμένη συσκευασία και ήταν πιο ακριβό στο κιλό από το ίδιο απορρυπαντικό το οποίο ήταν στην πλαστική συσκευασία, εννοείται, και είμαι και ευαισθητοποιημένη υποτίθεται, ότι πήρα το πιο φθηνό. Άρα, για να λειτουργήσει όλη αυτή η αλυσίδα και να μην φτάσουν τελικά οι μονάδες που θα γίνουν με ευρωπαϊκά χρήματα να μείνουν και να τις κοιτάμε και να μην έχουμε αποτέλεσμα, θα πρέπει όλη η αλυσίδα να συντονιστούμε μεταξύ μας. Διότι τελικά η βιομηχανία θα παράγει τα προϊόντα που θα ζητήσει ο καταναλωτής. Αν ο καταναλωτής δεν φτάνει να ζητάει τα προϊόντα που είναι αποδεδειγμένα και όχι με greenwashing, πράσινα, και να έχουν μέσα ανακυκλωμένα, η βιομηχανία πολύ απλά δεν θα τα παράξει. Άρα θα χρειαστεί η εμπλοκή όλων και Υπουργείων Οικονομικών και κίνητρα και μειωμένους ΦΠΑ και έλεγχοι, γιατί στους ελέγχους έχουμε μία αλλεργία, δεν μας αρέσουν πάρα πολύ οι έλεγχοι. Μας αρέσει πάρα πολύ να δυσκολεύουμε τη ζωή των εταιριών για να τους δώσουμε τις άδειες και μετά ό,τι θέλει ο καθένας κάνει. Άρα θα πρέπει να διευκολυνθεί η αδειοδότηση, να αυξηθεί ο έλεγχος, ώστε να μην υπάρχει πρόβλημα και υποψία greenwashing, γιατί η νεολαία, τα παιδιά μου είναι δεκαετία των 20 και δεν πιστεύει κανείς στις πολυεθνικές ότι κάνουν ανακύκλωση. Πιστεύουν ότι υπάρχει μόνο greenwashing. Άρα θα πρέπει να γίνουν πάρα πολλές δράσεις από όλους μας για να καταφέρουμε τελικά να προχωρήσουμε σε αυτό που λέγεται ανακύκλωση και κυκλική οικονομία και να μην μείνει μόνο στη θεωρία. Να πάμε στην πράξη. Αυτά με 2 λόγια από μένα. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ την κυρία Μπέλση. Εμείς γι' αυτό συνεργαζόμαστε με το ΣΕΠΑΝ, γιατί ξέρουμε ποιοι ανακυκλώνουν και προσπαθούμε να βοηθήσουμε προς αυτή την κατεύθυνση, την πολύ σημαντική. Θα γίνει μια μικρή αλλαγή στο πρόγραμμα. Ήταν προγραμματισμένο να μιλήσει πρώτα ο Γενικός Γραμματέας της EUCOMBAT, ο κ. Ρόιτερς, για τον Ευρωπαϊκό Κανονισμό Μπαταριών, και μετά η κυρία Λαμπρέα από τη Sunlight για το πολύ σημαντική καινοτομία που εισάγει ο κανονισμός, που είναι το Battery Passport. Θα μιλήσει πρώτα η κυρία Λαμπρέα, γιατί έχει μια σοβαρή υποχρέωση που δεν μπορεί να αναβάλει. Παρακαλώ πολύ. Ευχαριστώ. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Χρόνια πολλά στην Combat για τα 10 χρόνια. Έχω ετοιμάσει μια παρουσίαση για εσάς. Έχει πάρα πολλές εικόνες και πολύ λίγα λόγια. Επομένως, θα την ακολουθήσουμε για να μπορέσετε να καταλάβετε έτσι από μια helicopter view τι ακριβώς θα φέρει αυτό το ψηφιακό διαβατήριο της μπαταρίας. Είμαστε εντάξει? Ευχαριστώ. Είμαι η Ευελίνα Λαμπρέα, έρχομαι από τη Sunlight Energy Storage Systems, υποστηρίζω την διεύθυνση της συμμόρφωσης στη Sunlight και θα δώσουμε την άποψη της βιομηχανίας επί του νέου κανονισμού και αυτή την ιδιαιτερότητα που εισάγεται από τον κανονισμό αυτό, το ψηφιακό διαβατήριο της μπαταρίας. Μίλησε και η κυρία Μπέλση νωρίτερα και ο προηγούμενος ομιλητής μας, ο κύριος Καρατράκης, για την κυκλική οικονομία. Ας το δούμε λίγο στο οικοσύστημα της μπαταρίας. Το φέρουμε λίγο πιο δόμος, γιατί πρέπει να την κοιτάω. Ωραία. Ευχαριστώ. Ας ξεκινήσουμε λιγάκι να εξηγήσουμε ή να δούμε ποιοι είναι οι βασικοί παράγοντες του οικοσυστήματος της μπαταρίας. Έχουμε την εξόρυξη, έχουμε την επεξεργασία των ορυκτών, έχουμε τους παραγωγούς ή τους συναρμολογητές της μπαταρίας, τους διανομείς, λιανική, χονδρική, τον τελικό καταναλωτή και φυσικά τις εταιρείες οι οποίοι δραστηριοποιούνται στη διαχείριση των αποβλήτων και στην ανακύκλωση. Ο νέος κανονισμός της μπαταρίας αναγνωρίζει όλους τους βασικούς παράγοντες στην εφοδιαστική αλυσίδα της μπαταρίας και προβλέπει διάφορες υποχρεώσεις για αυτούς ή ακόμα καλύτερα ενδεχόμενα κάποιες προκλήσεις, είναι καλύτερο να πούμε. Από την εξόρυξη ήδη πλέον ασχολούμαστε με την υπεύθυνη εξόρυξη και το σεβασμό στα δικαιώματα, τα ανθρώπινα δικαιώματα, καθώς και το σεβασμό στις συνθήκες υγείας και ασφάλειας. Εισάγεται και η έννοια της απόδοσης του ανθρακικού αποτυπώματος, ήδη από την εξόρυξη. Αυτό μας οδηγεί στην επεξεργασία των ορυκτών, που και εδώ μας ενδιαφέρει ακριβώς το ίδιο, δηλαδή ανθρώπινα δικαιώματα πάλι, συμμόρφωση με θέματα υγείας και ασφάλειας και ανθρακικό αποτύπωμα. Τώρα όμως εισάγεται και το due diligence το λεγόμενο, δηλαδή η διερεύνηση δέουσας επιμέλειας στο ακριβώς προηγούμενο στάδιο. Η δέουσα επιμέλεια θα μας ακολουθήσει μέχρι το τέλος ζωής του προϊόντος. Άρα λοιπόν στην παραγωγή των μπαταριών, ένας από τους κλάδους στους οποίους δραστηριοποιείται η Sunlight,
εκτός από την υπεύθυνη προμήθεια των 2 προηγούμενων σταδίων, μας ενδιαφέρει φυσικά η ταξινόμηση και τα λοιπά, τα βλέπετε εκεί, η απόδοση της μπαταρίας διάρκειας ζωής και όλες αυτές οι ετικέτες και οι σημάνσεις που φέρει η μπαταρία πάνω της, πάλι το αποτύπωμα του άνθρακα και κίνητρα ανακύκλωσης. Όταν περάσουμε στη διάθεση, στους διανομής, εισαγωγής, χονδρικής και λιανικής, εδώ είναι και οι γνωστοί OEMs, έτσι, όλοι αυτοί οι οποίοι κατασκευάζουν οχήματα, αυτοκινητοβιομηχανία, Clarks, Tractions και τέτοια. Πάλι έρχονται διάφορες προκλήσεις σχετικά με την ανακύκλωση, πάλι τους ενδιαφέρουν τα δεδομένα της εφοδιαστικής αλυσίδας και τι διερεύνηση ιδέουσας επιμέλειας έχει γίνει σε αυτή, ώστε στο επόμενο μας στάδιο, στον τελικό καταναλωτή, να έχουμε όλη την πληροφόρηση στην ετικέτα. Το είπε ο κ. Κατράκης νωρίτερα, το ανέφερε και η κυρία Μπέλση, ο τελικός καταναλωτής πρέπει να ξέρει. Και πρέπει να ξέρει και να καταλαβαίνει. Να καταλαβαίνει τι είναι όλες αυτές οι σημάνσεις που φέρει η μπαταρία επάνω της, να καταλαβαίνει πόσο από το υλικό το οποίο συμμετέχει στην κατασκευή της είναι ανακυκλωμένο, να έχει κίνητρα για την ανακύκλωση και φυσικά τέλος η διαχείριση των αποβλήτων και η ανακύκλωση, που τώρα πια καταλαβαίνετε ότι έχει πάλι υποχρέωση ανθρακικού αποτυπώματος, πρέπει πάλι να μας δει, να μας πει τι ανθρακικό αποτύπωμα έχει και θα πρέπει σίγουρα να μπορεί να παραλάβει και να διαλέξει τα υλικά από την μπαταρία με σκοπό την ορθότερη και τη βελτιστοποιούμενη διαδικασία διαχείρισής τους. Ξαναφέρνω το ίδιο σχήμα με τα στάδια του οικοσυστήματος της μπαταρίας και χρησιμοποιώ τον όρο κυκλική οικονομία. Εδώ θα μείνω λίγο περισσότερο στις κατηγορίες στις οποίες δραστηριοποιείται η Sunlight, την παραγωγή της μπαταρίας και συναρμολόγηση, αλλά και την ανακύκλωση. Η κυκλική οικονομία είναι κάτι το οποίο προβάλλεται πολύ ανοιχτά από τον κανονισμό. Αυτό το οποίο πρέπει να κρατήσουμε φεύγοντας από αυτή τη συνάντηση σήμερα εδώ, είναι ότι αυτό που προβάλλει ιδιαιτέρως είναι η διαφάνεια και η ευαισθητοποίηση σε όλα τα στάδια της εφοδιαστικής αλυσίδας. Ξαναχρησιμοποίησα λοιπόν τους ίδιους βασικούς παράγοντες, τους ίδιους παίκτες, δίνοντας λίγο μια μεγαλύτερη έμφαση στο Υπάρχουν και ρυθμιστικές αρχές εκεί πάνω, για όποιον ενδιαφέρεται. Ακόμα δεν ξέρουμε ποιες θα είναι αυτές από τον Ευρωπαϊκό Κανονισμό. Φανταζόμαστε ότι όλες αυτές οι πράξεις που αναμένονται θα μας το καθορίσουν. Η παραγωγή όμως των μπαταριών θα έχουν δεδομένα σχετικά με τη διαφάνεια της εφοδιαστικής αλυσίδας, δηλαδή, μεταξύ άλλων, την συμμόρφωση των προμηθευτών σε όλη τη διαδικασία της δέουσας επιμέλειας. Αντίστοιχα, από την άλλη πλευρά, προσπερνώντας τα στάδια των διανομέων και του τελικού καταναλωτή, οι συλλέκτες θα έχουν, με συγχωρείτε, θα απομακρυνθώ λιγάκι για να βοηθηθώ από την παρουσίαση. Ναι, σωστά. Τους κινδύνους των μεταφερόμενων, θα μπορούν να εκτιμήσουν τους κινδύνους των μεταφερόμενων προϊόντων και να γνωρίζουν ήδη από την δέουσα επιμέλεια, τη διερεύνηση δέουσας επιμέλειας, κατά πόσο και αν το προϊόν μας σε κάποιο στάδιο του κύκλου ζωής τους είχε ένα ατύχημα. Για να δούμε όμως τώρα, υπάρχει περίπτωση να πάρω ένα φορητό ή όχι. Να σας ταξιδέψω λιγάκι σε αυτό το σχεδιάγραμμα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν βλέπω όμως τόσο μακριά. Να σας ταξιδέψω λιγάκι στο ψηφιακό διαβατήριο, όπως αυτό ζωγραφίζεται μέσα σε αυτόν τον ευρωπαϊκό κανονισμό. Το άρθρο 77 του κανονισμού είναι το άρθρο που μας ενδιαφέρει. Έχω αυτό, ευχαριστώ. Έχω χρησιμοποιήσει ξανά τα σημεία της εφοδιαστικής αλυσίδας, τα οποία αναγνωρίσαμε στην πρώτη διαφάνεια, ως βασικούς παράγοντες της κυκλικής οικονομίας στη δεύτερη, την εξόρυξη, την επεξεργασία, παραγωγή, διανομή, τελικό καταναλωτή και διαχείριση αποβλήτων και ανακύκλωση. Όλοι αυτοί οι φορείς, οι εταιρείες που δραστηριοποιούνται σε αυτά τα επίπεδα, θα πρέπει να συλλέγουν δεδομένα κατά τη διάρκεια της παραγωγής τους, έτσι, κατά τη διάρκεια της παραγωγής διαδικασίας, εντός των οργανωτικών δομών και να μπορούν να τα δίνουν, να τα κάνουν report, να τα αναφέρουν σε ένα υποστηρικτικό σύστημα διαχείρισης, το οποίο θα βοηθάει την ανταλλαγή των δεδομένων από όλους αυτούς τους παίκτες στην εφοδιαστική αλυσίδα. Αυτό το υποστηρικτικό σύστημα διαχείρισης, πολύ απλοϊκό το σχήμα για την κατανόησή μας, θα τροφοδοτεί μία άλλη βάση δεδομένων, στην οποία θα γίνεται επεξεργασία δεδομένων με σκοπό τη διάθεση της πληροφορίας προς όλα τα ενδιαφερόμενα μέρη. Και ποια είναι αυτά τα ενδιαφερόμενα μέρη? Οι ομάδες με δικαίωμα πρόσβασης είναι το κοινό, οι καταναλωτές, είναι τα αρμόδια ρυθμιστικά όργανα, οι εποπτικές αρχές και τα ενδιαφερόμενα μέρη με ένομα συμφέροντα. Τι θα βρίσκουν αυτά τα ενδιαφερόμενα μέρη, τι θα βρίσκουν στο ψηφιακό διαβατήριο? Ένα QR code, το οποίο θα είναι μια ετικέτα δεδομένων.
θα βρίσκουν και ένα ψηφιακό μητρό, το οποίο περιμένουμε από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, θα βρίσκουν και μια διαδικτυακή πύλη στην οποία θα μπορούν να συνδέονται και να παίρνουν τις πληροφορίες που χρειάζονται. Αυτά όλα μαζί συνθέτουν το ψηφιακό διαβατήριο της μπαταρίας. Είναι ένα μέσο, όπως λέει ο κανονισμός, αναφέρομαι λιγάκι στο άρθρο 77, παραπάνω σας το έχω γράψει, μια δομημένη συλλογή δεδομένων σχετικά με το προϊόν, με προκαθορισμένο πεδίο εφαρμογής και συμφωνημένη ιδιοκτησία στα δεδομένα και συγκεκριμένα δικαιώματα πρόσβασης. Για όλους αυτούς λοιπόν, για όλες αυτές τις ομάδες οι οποίες θα έχουν πρόσβαση στα δεδομένα αυτά, είναι προκαθορισμένα τα δικαιώματα. Θα τα βρουν στο ψηφιακό διαβατήριο, θα έχουν πρόσβαση μέσω του ψηφιακού διαβατηρίου, αλλά και μέσω του Μητρώου και μέσω της ψηφιακής πύλης, την οποία θα μας παράξει η Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Με συγχωρείτε. Είδαμε λοιπόν το σκοπό του, είδαμε τον ορισμό του. Πάμε να δούμε ποια είναι τα περιεχόμενα, δηλαδή όλοι αυτοί θα έχουν πρόσβαση σε όλη αυτή την πληροφορία. Ποια θα είναι η πληροφορία αυτή και σε τι θα συνίσταται. Το ψηφιακό διαβατήριο λοιπόν θα έχει γενικές πληροφορίες για την μπαταρία, για τον κατασκευαστή, ταυτότητα, τόπος, κατηγορία, βάρος και την κατάσταση της μπαταρίας. Θα έχει πληροφορίες σχετικές με τις ετικέτες και τις πιστοποιήσεις της μπαταρίας. Σύμβολα και ετικέτες λοιπόν και την επεξήγηση αυτών με σκοπό, όπως είπαμε νωρίτερα, να το καταλαβαίνει καλά ο τελικός καταναλωτής. Δήλωση συμμόρφωσης, το Declaration of Conformity το γνωστό, καθώς επίσης και συμμόρφωση με αποτελέσματα ελέγχων. Θα έχει ανθρακικό αποτύπωμα, στοιχεία για το ανθρακικό αποτύπωμα. Το ανθρακικό αποτύπωμα είναι καινούριο και ακολουθεί όλο τον κύκλο ζωής. Ξεκινάμε να βλέπουμε ανθρακικό αποτύπωμα, αν θυμάστε, ήδη από την εξόρυξη. Άρα λοιπόν θα έχουμε 5 δείκτες για το ανθρακικό αποτύπωμα στη διάθεση του τελικού καταναλωτή, όχι όμως 5 μετρικούς δείκτες, αλλά και έναν σύνδεσμο για τη μελέτη που έχει γίνει σχετικά με το ανθρακικό αποτύπωμα. Άρα λοιπόν δεν κάνουμε report τυχαία νούμερα, υπάρχει από πίσω μία μελέτη, υπάρχει ένας τρόπος υπολογισμού, συγκεκριμένα πρωτόκολλα, για να μπορέσουμε να υπολογίσουμε τους δείκτες αυτούς. Ο σύνδεσμος λοιπόν θα πρέπει να είναι διαθέσιμος για τον τελικό καταναλωτή και φυσικά την τάξη επίδοση σύμφωνα με το ανθρακικό αποτύπωμα. Ακόμα περισσότερα στοιχεία. Τι υλικά και τι σύνθεση έχει η μπαταρία μας. Ποιες είναι οι επικίνδυνες ουσίες που περιέχονται, η χημική της σύνθεση, κρίσιμες πρώτες ύλες. Εδώ πέρα έχουμε και άλλους κανονισμούς που μπαίνουν, το ανέφερε ο κ. Κατράκης νωρίτερα, το Critical Materials Act. Υλικά που έχουν χρησιμοποιηθεί στα ανώδια, στα καθώδια, στους ηλεκτρολίτες. Κυκλικότητα και αποδοτικότητα των πόρων. Τι ποσοστό ανακυκλωμένων υλικών έχει μέσα η μπαταρία. Αριθμοί εξαρτημάτων, πληροφορίες ανταλλακτικών, μέτρα ασφάλειας και εγχειρίδια αφαίρεσης και αποσυναρμολόγησης. Κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ χρήσιμο για το τελευταίο στάδιο της ανακύκλωσης. Αν γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά με ποιο τρόπο αφαιρούμε και αποσυναρμολογούμε την μπαταρία, για τους ανακυκλωτές έχουμε πάρα πολύ μεγάλα ωφέλη. Βελτιστοποιούμε πάρα πολύ τη διαδικασία της διαχείρισης και μειώνουμε πολύ τις δειγματοληψίες. Πρώτο τελευταίο στοιχείο που θα δούμε, σχετικό με την εφοδιαστική αλυσίδα, η έκθεση δέουσας επιμέλειας. Είναι αυτό το due diligence, το οποίο φέρουμε πάλι ήδη από το δεύτερο στάδιο της διαχείρισης των υλικών που εξορίσσονται, της ενδιάμεσης διαχείρισης. Η έκθεση δέουσας επιμέλειας είναι τεράστια πρόκληση για τις εταιρείες του κλάδου. Είναι ένα due diligence το οποίο πρέπει να τρέξει για όλη την εφοδιαστική αλυσίδα και να φτάσεις μέχρι το τέλος, δηλαδή μέχρι το σημείο που εξορίσσεται το υλικό. Άρα πρέπει να ξέρεις πάρα πολύ καλά την ταυτότητα και την πορεία του. Τέλος, επιδόσεις και αντοχή, χωρητικότητα, ενέργεια, ισχύ, αναμενόμενη διάρκεια ζωής, αλλά και τα αρνητικά στοιχεία που είπαμε νωρίτερα ότι παίζουν ρόλο για τους συλλέκτες. Τι αρνητικά συμβάντα είχε το προϊόν, πιθανόν, έτσι όχι απαραίτητα, στον κύκλο ζωής του. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να το γνωρίζει το επόμενο και πρώτο τελευταίο στάδιο των συλλεκτών για να προσέξει πιθανές ιδιαίτερες ανάγκες για τη μεταφορά. Αυτά από μένα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Δυστυχώς θα πρέπει να αποχωρήσω νωρίς λόγω ενός προσωπικού θέματος. Διονύση, ευχαριστώ θερμά. Ευχαριστούμε πολύ την κυρία Λαμπρέα. Ήταν πολύ χρήσιμα και πολύ ενδιαφέροντα όλα αυτά. Επαναλαμβάνω, είναι ένας από τις σημαντικότατες καινοτομίες, κατά τη γνώμη μου, το ψηφιακό διαβατήριο της μπαταρίας, του κανονισμού. Και τώρα έχω τη χαρά να καλέσω στο βήμα τον Eric Reuters, που είναι ο Γενικός Γραμματέας της Eucobat,
UCOMBAT είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση των συστημάτων που δουλεύουν κάτω από την διευρυμένη ευθύνη παραγωγού και ασχολούνται με τις μπαταρίες. Είναι μεγάλη μας χαρά που βρίσκεται σήμερα εδώ. Η Combat είναι μέλος της UCOMBAT και ο Έρικ είναι ένας από τους καλύτερους γνώστες του ευρωπαϊκού κανονισμού στην Ευρώπη. Οπότε με πολύ χαρά θα τον ακούσουμε. Good afternoon. I need to do it in English because my Greek is horrible. Probably as good as your Dutch because I'm from the Netherlands. And as I was kindly introduced, I'm the Secretary General of Eucobot. And who is Eucobot? But I think you already introduced in Greek, as I remembered a couple of names. But just to show you, at the moment, we are actually the association, the European Association for all producer responsibility organizations, collection of batteries. And these are our members. We have currently 27 members. But you can imagine that with the battery regulation, all the new enforcements coming up, that we will probably grow and more members will come to us as such. Actually, Combat is, of course, a very wealthful member of Eucobot at the moment. We have very few time and we want to discuss a lot of topics. The new battery regulation is approximately 200 pages, so I could spend easily the next week to explain you all details, but I try to have a couple of topics for you to remember what is actually the battery regulation going to do and to change. And besides the fact it's a regulation, and it was already explained a little bit earlier, but to keep it simple, and I'm not a lawyer, so I try to always to make it easy in the explanation, but currently there's a battery directive. And that means actually that the European Commission is kindly asking to the Greek government to do certain things. And then, like also in other member states, it will go very slowly and all kind of changes. The regulation is a game changer. That means it will be implemented at a certain time, immediately, for all member states, and it will override all the local legislations. So that's really a game changer. There's no thing that the new regulation, oh, let's discuss the next 6 months, 12 months, how to implement. It is already starting. What is also a game changer on the regulation is that it is about the full battery life cycle. So the current battery directive actually only focus on end of life, collecting the batteries and recycling the batteries. There's nothing in between even. The environment legislation is also telling you cannot use waste collected batteries commercially. But this will now change. It will be the full life cycle. So mining, production, use, reuse, and then of course the whole collection and recycling. There are a couple of topics, a couple of moments in the regulation to remember. Because normally you would say a regulation is immediately effective and it's done. But this regulation actually will have many delegated and implementing acts, meaning there will be a lot of additional guidance articles supporting the regulation at a later stage. It was announced in last summer and actually officially applied in February. 18th of February, the regulation started. But the key chapter of the regulation for us here is Chapter 8. And Chapter 8 is all about extended producer responsibilities, about collection of all batteries, and about recycling. And these are the critical topics we have here, of course, as you are in the audience. And this will only apply 18th of August, although that would mean probably that in January 26, this will all apply. Up until then, still the battery directive is applicable. Two key chapters to remember. Chapter 2, which is all about the sustainability, but that means also, as was discussed already earlier, the carbon footprint, but mainly also the recycled content and removability and replaceability. Because when you look to appliances, electric products, there are a lot of embedded batteries which stay in the product. And this regulation
It's the Article 11 is a game changer on that it will be obligated to remove, to dismantle the batteries from all electric equipment. And this is also something to be organized in Greece, how to dismantle all the batteries, and then the batteries go into the second life or recycling, and the rest of the products, electric products, will be then also into recycling. The other things on Chapter 8 are just mentioned, and of course the battery passport was just explained in much more detail than here. This is just to tell you what I said earlier. It's not all done yet. There will be many times and many time frames in the future finalizing the whole regulation. And at the moment, this is mainly done by the European Commission together with their permanent delegation of all the countries, member states, and stakeholders of the market. So it's really a huge expert group who are going to discuss all the details. What does it mean? A couple of things for you to understand on high level the battery regulation. In the directive, it's all about portable batteries and industrial. And of course also start lighting ignition batteries, but this is mainly the LED batteries as we have here. But the regulation will actually enlarge the battery categories. There will be 5 categories, and also there will be a much defined category. So portable will be there, but larger, will grow to 5 kilograms. But what is the industrial will be split in electric vehicle batteries, and they invented a new name, light means of transport, but actually, to make it visible for everybody, that means e-bikes and e-scooters. And that will also be a separate category to manage. And all these categories will have specialized obligations and targets to be working on. Another thing what is changing with the regulation is that, as I said in the beginning, it's now the full life cycle circle. So collected batteries, waste batteries, today you cannot commercialize, it needs to be recycled due to the legislation. In the future, we can prolong now the batteries in life cycle. What we can do now, and this is what they call repurposing, is actually using the same batteries, so EV batteries or LMT batteries, into what we have here a lot, storage solutions. And that will prolong the battery life cycle, and that will prolong, of course, the whole, in the spirit of the Green Deal, longer life cycle of batteries and, of course, energy. To visualize. Another thing what is also changing is actually the objectives for collection. So today only portable batteries have a collection target and obligations with communications, etc. But when you look to the industrial battery today within the directive, you need to accept it, but you can still ask and require the amount of money you need for the whole process of recycling. Tomorrow it will be different. Well, actually, this is part of Chapter 8, so that will apply end of 25. Not to say literally tomorrow. For the LMT batteries, it will be more linked to what is happening with portable batteries. You need to have a huge total country network of being able to collect e-bike batteries, e-scooter batteries. There will be also a target on the collection. That is also a big change. So there is a necessity to have a minimum amount of batteries collected as such. 51% by 2028, 61% by 31. If you look in today's numbers, it's in most of the countries not even 10%. So this is really a challenging topic we have. Another thing is the other 3 categories, and this is electric vehicles, industrial, and the light ignition batteries. Also there, you need to collect all waste batteries. The big game changer is here, it needs to be for free. So when you are offered these batteries, you need to take them for free. You cannot ask money anymore.
You can also not use the system of old for new. So you get an old battery, waste battery, and you sell a new battery. No. So this is really, really making the whole system in a different level. And that's also the discussions, of course, still going on in the rest of Europe, because how to do this in your processing, when to achieve your financial necessity to be able to collect these batteries and to be able to recycle these batteries. So just in a couple of terminologies, the battery regulation will actually cover the full life cycle. That's the big change there. Also the change in additional battery categories with additional objectives. As what I just said in the collection, free of charge of electric vehicle batteries, free of charge of LNT batteries. That will be really something to see in how will the market organize this. There will be a lot of reporting obligations, because what is important is also to understand where are these batteries. Because the batteries will be, with the new market dynamics of repurposing, change from categories. So EV batteries can still be used in energy storage systems. The capacity of EV batteries and LNT batteries are often much higher, and once they get obsolete, they are still at a level that the energy storage systems can use these batteries as such. And then what I just said as a repeater, the collection part. So these just on a high level. I know it's a lot to digest, and I can spend hours to go into the details, but let's not do that. Let's not waste all the time on that part. But maybe go further in the next topics and discuss more on the detail level. Thank you very much. Ευχαριστούμε πολύ. Τον κύριο Ρόιτερς, ήταν πραγματικά συνοπτική, αλλά νομίζω πολύ to the point η παρουσίασή του, και νομίζω ότι τώρα βλέπω ότι και ο Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου και η Διευθύνουσα του ΕΟΑΝ βρίσκονται μαζί μας και τους ευχαριστώ πολύ, και ο κύριος Φόσκολος έχει το λόγο για να μας συντονίσει και να μας κάνει ερωτήσεις. Καλησπέρα σας και από εμένα. Να συστηθώ, λέγομαι Γιάννης Φόσκολος, είμαι διευθυντής της ημερησίας, πλέον μόνο σε ψηφιακή μορφή, ημερησία.gr, και δημοσιογράφος στο Open, προϊστάμενος του οικονομικού ρεπορτάζ, Open Beyond. Λοιπόν, να καλησπερίσω τους εκλεκτούς μας καλεσμένους σε αυτό το πάνελ. Και θα μου επιτρέψετε να ξεκινήσω με την κυρία, φυσικά, η οποία είναι και μία στο πάνελ, οπότε θα πρέπει να ξεκινήσουμε με την κυρία Σοφία Τόγια, η οποία είναι διευθύνουσα Αλεξάνδρα Σοφία Τόγια, η οποία είναι διευθύνουσα σύμβουλος του ΕΟΑΝ. Καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Και θα περάσω στους εκλεκτούς μας προσκεκλημένους από την Ευρώπη, τον κύριο Εμμανουήλ Κατράκη, ο οποίος είναι Γενικός Γραμματέας της EURIC, μέχρι αύριο, αν δεν κάνω λάθος. Οπότε θα μας μιλήσετε με αυτή την ιδιότητα τις τελευταίες μέρες που είσαστε στο σύνδεσμο. Ο κύριος Eric Reuters, ο οποίος μίλησε πριν από λίγο, Γενικός Γραμματέας της ECOBAT, Ευρωπαϊκός Σύνδεσμος Εθνικών Συστημάτων Εναλλακτικής Διαχείρισης Αποβλήτων Μπαταριών. Είναι μαζί μας ο κύριος Μανώλης Γραφάκος, Γενικός Γραμματέας Συντονισμού Διαχείρισης Αποβλήτων από το Υπουργείο Περιβάλλοντος και Ενέργειας. Καλησπέρα σας. Ο κύριος Δημήτρης Τινιακός, Chief Operation Officer της Πολυέκο και Γραμματέας του ΣΕΠΑΝ. Καλησπέρα σας, κύριε Τινιακέ. Και φυσικά, last but not least, λέμε σε αυτά στα ελληνικά, ο κύριος Διονύσης Μπουντουβάς, Διευθύνων Σύμβουλος της Combat, της εταιρείας Combat. Καλησπέρα σας. Λοιπόν, προτείνω να κάνουμε 2 κύκλους ερωτήσεων και να επικεντρωθούμε στον πρώτο κύκλο στις ευρωπαϊκές καλές πρακτικές, στην κυκλική οικονομία και στον Ευρωπαϊκό Κανονισμό για την Παγκόσμια Αγορά Μπαταριών και την εφαρμογή του στην πράξη. Θα ξεκινήσω λοιπόν από την ευρωπαϊκή εμπειρία, την οποία ακούσαμε και πριν από λίγο στις πολύ ενδιαφέρουσες εισηγήσεις και του κυρίου Κατράκη και του κυρίου Reuters.
Κύριε Κατράκη, θα ξεκινήσω με εσάς. Και θα πούμε το εξής, θα μου επιτρέψετε να μιλήσω ελληνικά, γιατί στα αγγλικά είναι και εξειδικευμένοι όροι, δεν θα αισθανόμουν πολύ άνετα. Λοιπόν, η πράσινη μετάβαση και η κυκλική οικονομία είναι το μεγάλο ζητούμενο στην Ευρώπη. Είπατε και σας ακούσαμε ότι και η κυρία Φοντερ Λάιεν έχει βάλει στο επίκεντρο της ευρωπαϊκής πολιτικής το λεγόμενο Green Deal. Και μια που είστε άνθρωπος της βιομηχανίας και παράγων φυσικά στις ευρωπαϊκές βιομηχανίες ανακύκλωσης, θέλω να σας ρωτήσω αν η Κομισιόν έχει καθυστερήσει να εφαρμόσει θεσμικές πρωτοβουλίες οι οποίες ουσιαστικά προωθούν και προκρίνουν την πράσινη μετάβαση, δεδομένου και του ανταγωνισμού που έχουμε, του σημαντικού από τις Ηνωμένες Πολιτείες, με τον λεγόμενο νόμο για τον περιορισμό του πληθωρισμού, τον IRA. Είναι ένας νόμος ο οποίος έχει εφαρμοστεί με πολύ σημαντικά κίνητρα για την πράσινη μετάβαση και βιομηχανίες έχουν ή τέλος πάντων έχουν εκδηλώσει ένα ενδιαφέρον μεταφοράς από την Ευρώπη στις Ηνωμένες Πολιτείες. Σας άκουσα με πολύ ενδιαφέρον να λέτε στην εισήγησή σας ότι η πράσινη ανάπτυξη είναι αυτό το οποίο θα διαφοροποιήσει την Ευρώπη από τις Ηνωμένες Πολιτείες και την Κίνα. Θέλω λοιπόν να σας ρωτήσω αν πρέπει να δούμε πιο γρήγορα δράσεις από την Κομισιόν και περισσότερες δράσεις και πώς αναπτύσσονται οι βιομηχανίες ανακύκλωσης στην Ευρώπη σήμερα. Thank you very much. This is a very topical question. Like a rocket, it's also a multi-layer response. First and foremost, because in the field of recycling, legislation is there for already quite some time. And as a matter of fact, for a number of waste streams, the way products, end-of-life products are recycled in Europe is often more advanced than what you can witness, for instance, in the US. And it's a fact as well that when you want to recycle cars or plastic, e-waste, if you want not only to focus on the valuable fractions, but go in the fractions, and batteries the same, that obviously require a bit more processing, you need a certain level of legislation. Now, what happens with the US is, in a global arena, how industries at large do compete. And as Mrs. Belsey said, if you want to move from a linear economy to a circular economy, especially for what is not done today, because if you do that, market-wise, markets often do not price so-called externalities, you are not competitive. So you need a certain level of incentive, and you need a coherent legislation and industrial strategy. And I must say, over the last 5 years, I think conceptually Europe got it right, work more on design, have a value chain approach. What we didn't factor in at policy level is how we can remain competitive while at the same time the US is not experiencing the same geopolitical shock. The war in Ukraine, the price of energy are a European issue. It's not an American issue. And thus, how when we make that transition, which will de facto be costly, especially for energy-intensive industries, we manage to support them, and we have more coherent policies among different policies, especially at European level. Very practical example. You know, we are putting today a carbon border adjustment mechanism. Conceptually, we want to price the difference in terms of carbon content between when we produce in Europe and versus when we produce outside Europe. It's obviously very complex because you need to have a benchmark that tells you how carbon intensive is your production in Europe versus how much carbon intensive is your production outside Europe, okay? Conceptually, it's great. In practice, it's going to be very difficult to implement. And so what we saw is that the steel industry today still believe that they are better protected via so-called free allowances, so free emission permits, than a protection at the border. What we say to the Commission is that what we want is the European steel industry to have the adequate level of protection, but at the same time, that climate policy is going to reward the use of recycled steel scrap in steelmaking in Europe. Because in the US, 70% of steelmaking is based on recycling. In Europe, it's between 50 to 55% for historical reasons. Why? Because also
we have not, in climate policy, given an advantage to the recycling route, and thus European steel recyclers still have today to export more or less 20% of what they recycle in Europe because of the lack of demand. So here, if we do a better policy, I think we can help the steel recyclers to build more special electric arc furnaces, or to use more recycled steel scrap in blast oxygen furnaces, for instance, and then also trigger more investment in these industries in Europe. I could take many other examples. Κρατώ λοιπόν αυτή την αισιόδοξη οπτική των πραγμάτων. Θα περάσω στον κύριο Reuters, Γενικό Γραμματέα της EcoBat, και θα ήθελα να ρωτήσω, μένοντας στην ευρωπαϊκή εμπειρία, μας αναλύσατε για τον νέο κανονισμό για τις μπαταρίες, ο οποίος είναι πολύ πρόσφατος, ψηφίστηκε το περασμένο καλοκαίρι. Θα σας ρωτήσω τι αλλάζει με τον κανονισμό αυτό και ποιο είναι το χρονοδιάγραμμα, αλλά κυρίως θα ήθελα να μου πείτε, εσείς που γνωρίζετε αυτή την αγορά τόσο καλά, αν είναι ένας καλός κανονισμός αυτός. Είναι ένας κανονισμός ο οποίος πηγαίνει μπροστά τα πράγματα σε αυτό το κρίσιμο μέτωπο της μπαταρίας, ο οποίος είναι μια βιομηχανία που αναπτύσσεται και θα αναπτυχθεί πολύ τα επόμενα χρόνια και λόγω των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας και λόγω της ηλεκτροκίνησης. Είναι ένας κανονισμός ο οποίος βοηθάει τα κράτη-μέλη στην πράξη να πάνε μπροστά σε αυτό το κομμάτι. Took a little bit longer for the translation to get to me, but well, actually not to repeat everything what I just said, but I do believe the regulation will create a level playing field. It's also the meaning to do that, but at the same time, in the regulation, it gives also a lot of issues in how to implement everything. And that will be That's the reason I'm asking about the implementation. The implementation is always the problem, you know. It is, and it's actually, as we notice also within EcoBat, it's that everybody gets awake on that level, because a lot of the market is still sleeping and still thinking about, oh, but a directive, and once it comes, we can still discuss and negotiate locally, and then it will take another 6 to 12 months, but this is not the case. It will come faster than we think, and it will be very fast in how to implement. Even though, for example, what I explained earlier, the Chapter 8, on extended producer responsibility, on the collection and on the recycling, this is already next year, end of next year. And that's very fast to implement on that part. At the same time, it's also giving a lot of new business opportunities. What I mentioned earlier, the repurposing, so the reuse of collected waste batteries, that's a totally new dynamic. It will delay getting batteries into the recycling, but at the same time, it's also how to collaborate together with the recycling. Because also the recyclers will have the opportunity to check and see whether the collected waste batteries are still able to be used in a new dynamic. So it's in both parties on that part. And I think that is the real positive side on the regulation also. Okay. Good to hear that. Thank you. Και ακούγοντας λοιπόν τη διεθνή εμπειρία, να περάσουμε στην ελληνική πραγματικότητα. Ακούσαμε τι συμβαίνει στην Ευρώπη και τι λένε οι ευρωπαϊκοί θεσμοί. Θα ήθελα να περάσω σε εσάς, κύριε Γραφάκο, λοιπόν, και να μας πείτε πώς προχωράει η Ελλάδα στο μέτωπο της κυκλικής οικονομίας, τι έχουμε διδαχτεί και τι μπορούμε να διδαχτούμε ακόμα από την Ευρώπη. Ακούσαμε και την κυρία Μπέλση πριν από λίγο, η οποία είπε ότι αν ήταν ολυμπιακό άθλημα η κυκλική οικονομία θα ήταν μαραθώνιος μετεμποδίων, το οποίο έτσι νομίζω περιγράφει λίγο πολύ γλαφυρά τα πράγματα. Είναι έτσι? Η αλήθεια είναι ότι ασχολούμαι με τα σπόρα, αλλά μαραθώνιο μετεμποδίων δεν το είχα σκεφτεί ποτέ. Είναι μάλλον ένα πρωτοποριακό άθλημα, ίσως ενδυμεί εδώ στην Ελλάδα. Για να το σκεφτεί η κυρία Μπέλση θα πρέπει... Το βλέπει πολύ απεσιόδοξα το θέμα. Μπας περιπτώσει, η αλήθεια, καταρχήν ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Ευχαριστώ για την πρόσκληση, την Compact, όπου πράγματι κάνει μια εξαιρετική δουλειά στο κομμάτι που έχει αναλάβει. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε, εμείς λίγο τα είχαμε μπλέξει στην Ελλάδα. Και γι' αυτό οι επιδόσεις μας, σας λέω ευθέως, είναι πάρα πολύ χαμηλές και ο στόχος μας είναι σε σύντομο χρονικό διάστημα
από εκεί που είμαστε στις τελευταίες θέσεις να έρθουμε εκεί που μας αξίζει, στις πρώτες θέσεις. Τα είχαμε μπλέξει διότι υπήρχε ένα πέπλο και μία αίσθηση ότι όλα θα τα κάνει το κράτος. Και οι περί αυτού οργανισμοί, δήμοι, φορείς, περιφέρειες. Εάν δεν βάλουμε σοβαρά τον ιδιωτικό τομέα σε αυτή τη διαδικασία, σε όλα του τα στάδια, δεν θα πετύχουμε ποτέ. Γι' αυτό και εμείς, σταθερά τα τελευταία 4 χρόνια, έχουμε μια πολιτική η οποία έχει κάποιους άξονες. Ένας άξονας είναι γρήγορα να δημιουργηθούν οι υποδομές που θα δέχονται τα ξεχωριστά υλικά που διαχωρίζονται στην πηγή από τους πολίτες. Εκεί λοιπόν έχει γίνει μια πολύ μεγάλη δουλειά στις μονάδες επεξεργασίας αποβλήτων, οι οποίες μάλιστα θα μετατραπούν και θα έχουν τη δυνατότητα, θα αναβαθμιστούν και θα έχουν τη δυνατότητα να παράγουν δευτερογενές καύσιμο από το υπόλοιμα. Άρα αυτό θα έρχεται ουσιαστικά ξανά πίσω στην οικονομία, κυκλική οικονομία μέσω της παραγωγής ενέργειας, το οποίο ήταν ένα ταμπού. Χάρηκα πριν σε ένα πάνελ που άκουσα και φωνές που πριν από κάποια χρόνια λέγανε όχι στην ενεργειακή αξιοποίηση, που είπαν ναι. Άρα λοιπόν ένα δίκτυο υποδομών επεξεργασίας των αποβλήτων και ενεργειακής αξιοποίησης. Το δεύτερο που έχουμε μπροστά μας είναι να δώσουμε έμφαση στη διαλογή στην πηγή. Εκεί λοιπόν... Εκεί έχουμε κάποιο πρόβλημα. Κάποιο. Μεγάλο. Μπράβο. Έχουμε μεγάλο πρόβλημα. Να είμαι ευγενικός λίγο. Ναι. Όχι, να μην είστε σε αυτό το κομμάτι. Λοιπόν, έχουμε πρόβλημα, γιατί κάναμε κι εμείς κάποιες άστοχες κινήσεις. Πώς θα το λύσουμε τώρα αυτό? Θα το λύσουμε βάζοντας κάποιους κανόνες καθαρούς σε όλα τα ρεύματα που εποπτεύει, δημιουργία νέων ρευμάτων. Αυτό είναι συμμετοχή του ιδιωτικού τομέα. Μια ομάδα παραγωγών υπόχρεων, οι οποίοι στείνουν ένα σύστημα συλλογής και επεξεργασίας, ουσιαστικά εκείνη τη στιγμή παίρνουν αυτό το απόβλητο από τη δημοτική ροή, που αντικειμενικά, εγώ έχω υπηρετήσει την αυτοδιοίκηση, έχω κάνει δήμαρχος, δεν μπορεί να το υποστηρίξει αποτελεσματικά τα δίκτυα συλλογής των δήμων αυτών. Άρα λοιπόν η δημιουργία νέων ρευμάτων, η μεταρρύθμιση στην ανακύκλωση που ετοιμάζεται, το τέλος ταφής που θα επιστρέψει για τις ανάγκες συλλογής, θα μας βοηθήσουν να ανταπεξέλθουμε και σε αυτή τη δουλειά, την καλή ανακύκλωση, και θα παίξει ρόλο και το τέλος ταφής και το πληρώνω όσο πετάω. Διότι θα ξέρει ο πολίτης, όχι θα ξέρει στην τσέπη του, ότι ό,τι πετάει στον πράσινο κάδο θα επιβαρύνεται με 100-150 ευρώ τον τόνο. Εν αντιθέσει με ό,τι πηγαίνει στα άλλα ρεύματα που θα έχει πολύ πολύ χαμηλότερο κόστος. Τέλος, υπάρχει και ο τρίτος πυλώνας, η συνεργασία με τον ιδιωτικό τομέα στο επίπεδο της παραγωγής. Γιατί πράγματι έχω ακούσει πολλές φορές την κυρία Μπέλση να τοποθετείτε. Δυστυχώς έχασα την τοποθέτηση με τον μαραθώνιο μετεποδίων, αλλά η κυρία Μπέλση πολλές φορές λέει ότι ακούστε μας και εμάς τη βιομηχανία, εμείς θα χειριστούμε αυτά τα προϊόντα. Το θέμα δεν είναι να το μαζέψεις. Άμα το μαζέψεις, να το αποθηκεύσεις σε μια γωνιά, τι κάνεις? Κάνεις ανακύκλωση, πρέπει να γυρίσει πίσω στην οικονομία. Εκεί λοιπόν έχουμε αρκετό δρόμο μπροστά μας. Νομίζω όμως ότι είμαστε σε μια καλή κατεύθυνση. Θα πάρουμε καλό υλικό και νομίζω ότι σε μια πολύ σημαντική συνεργασία που έχουμε με το ΣΕΠΑΝ και όλους τους φορείς της αγοράς, το επόμενο βήμα είναι να θεσπίσουμε συγκεκριμένα μέτρα πολιτικής που μαζί θα δούμε ότι είναι αναγκαία, προκειμένου να πετύχουμε το στόχο, δηλαδή τα υλικά αυτά να συλλεχθούν σωστά, γρήγορα, σε υψηλά ποσοστά και να ξαναμπούν στη διαδικασία. Αυτό είναι και το ζητούμενο. Αυτό είναι όταν μιλάμε για ξαναμπούν στην παραγωγή, να ξαναμπούν στην οικονομία. Έτσι. Και μία από τις κουβέντες που κάνουμε, μία από τις, είναι η εφαρμογή του eco-modulation, το οποίο ουσιαστικά τι δίνει? Δίνει τη δυνατότητα στα συστήματα εναλλακτικής διαχείρισης να μειώσουν τις εισφορές όπου
η παραγωγική διαδικασία έχει μεγαλύτερη συμμετοχή από ανακύκλωση. Μου δίνετε λοιπόν την πλέον κατάλληλη πάσα να περάσω στην κυρία της συντροφιάς μας, την κυρία Τόγια, και ζητώ συγγνώμη για το λάθος που έκανα πριν για το μικρό σας όνομα. Λοιπόν, αυτό είναι αλήθεια. Λοιπόν, αναλάβατε λοιπόν το τιμόνι του ΕΟΑΝ σχετικά πρόσφατα, αν δεν κάνω λάθος. Διαβάζω στην ιστοσελίδα σας πως βασικός σας στόχος είναι ο σχεδιασμός και η εφαρμογή της πολιτικής για την εναλλακτική διαχείριση αποβλήτων, συσκευασιών και άλλων προϊόντων. Θέλω λοιπόν να ρωτήσω ποιες είναι οι μεγαλύτερες προκλήσεις σε αυτή την πορεία προς μια κυκλική οικονομία, που χωλαίνει η Ελλάδα στο μέτωπο αυτό και πού πρωτοπορεί, αν πρωτοπορεί κάπου. Και πιο συγκεκριμένα θα ήθελα να μας πείτε, μια που αναφέρθηκε και ο κύριος Γραφάκος σε σχέση με τη διαλογή στην πηγή. Εκεί πραγματικά πώς μπορούμε να αντιμετωπίσουμε αυτό το μεγάλο πρόβλημα που υπάρχει σήμερα και να είναι πιο εξειδικευμένη η διαλογή στην πηγή από ότι είναι σήμερα με τον μπλε κάδο που μπαίνουν όλα τα ανακυκλώσιμα υλικά μέσα και έχουμε τα γνωστά αποτελέσματα. Καταρχήν, πράγματι, η μεγαλύτερη, θεωρώ, πρόκληση είναι η μετάβαση στην κυκλική οικονομία. Και δεν είναι πρόκληση μόνο για την πολιτεία, είναι πρόκληση για όλους. Και για τις επιχειρήσεις και για τους ΟΤΑ, σαφώς και για μας. Αυτό δεν είναι κάτι εύκολο. Ωραία. Εκεί χρειάζονται πολύ μεγάλη προσπάθεια, πολύ συντονισμένες κινήσεις, να καθίσουμε όλοι σε ένα τραπέζι. Χρειάζεται μια ευρεία συνέργεια όλων των εμπλεκόμενων φορέων. Πράγματι, ο ΕΟΑΝ ένα διάστημα δεν είχε λειτουργήσει. Ωραία. Αυτό το έχουμε πει, το έχουμε ξαναπεί. Ακόμα και η χώρα, αν θέλετε. Αυτή τη στιγμή όμως βρισκόμαστε, έχουν γίνει, όπως είπε και ο Γενικός πριν από λίγο, πολύ μεγάλα άλματα. Έχουμε αρχίσει να έχουμε πλέον υποδομές. Ωραία. Ο ΕΟΑΝ έχει αρχίσει να κάνει ένα νέο restart, ένα νέο ξεκίνημα. Δράσεις, νέες δράσεις. Εγώ μπορώ να σας αναφέρω κάποιες από αυτές, τις οποίες έχουμε δρομολογήσει άμεσα. Να λειτουργήσουμε καταρχήν ως τεχνικός σύμβουλος της πολιτείας, και αυτό είναι. Δηλαδή, έχουμε ήδη δρομολογήσει με βασικά κύρια πανεπιστήμια, εκπαιδευτικά ιδρύματα της χώρας, να προχωρήσουμε στην ανάλυση της σύνθεσης των αποβλήτων. Πρέπει να έχουμε κάποιο καλό input για να κάνουμε ένα σχεδιασμό, ένα σωστό σχεδιασμό, είτε σε εθνικό, είτε σε περιφερειακό, είτε σε τοπικό επίπεδο. Βρισκόμαστε σε συνεργασία με τους εμπλεκόμενους φορείς και τις επιχειρήσεις, που είναι υπόχρεοι παραγωγής στα προγράμματα διευρυμένης ευθύνης του παραγωγού. Αν θέλετε, αυτά είναι εθελοντικές συμφωνίες. Αυτό είναι το εργαλείο που εφαρμόζεται. Και στα οποία αυτά τα προγράμματα προσπαθούμε την ασυμμετρία πληροφόρηση η οποία υπάρχει, τον gap αυτό, να το μειώσουμε. Αυτό. Οι παραγωγοί γνωρίζουν κάποια στοιχεία, έχουν κάποια πληροφορία, την οποία πρέπει να την εισάγουν στο σύστημα. Αν μου επιτρέπετε, ναι. Συγγνώμη για να τροφοδοτήσω την κουβέντα. Μπορεί να έχουν γίνει κάποια άλματα, ωστόσο η βάση εκκίνησης δεν ήταν πολύ χαμηλά. Ναι. Αυτό δεν είναι μεγάλο ζητούμενο αυτό, ότι πρέπει να πάμε πιο γρήγορα. Αυτό προσπαθούμε. Ήδη έχουμε ξεπεράσει κατά πολύ το εμπόδιο των υποδομών. Πάμε να ξεπεράσουμε και τα άλλα εμπόδια. Μου είπατε πριν, διαλογή στην πηγή. Δεν επιτυγχάνουμε καλά αποτελέσματα. Τι χρειαζόμαστε εκεί? Χρειαζόμαστε ένα καλό δίκτυο. Σε όλο. Όχι μόνο στα μεγάλα αστικά κέντρα. Και στα νησιά και στις αγροτικές περιοχές. Χρειαζόμαστε επίσης τη συμμετοχή του κόσμου. Την αλλαγή νοοτροπίας, την αλλαγή συμπεριφοράς. Πώς θα το αυτό είναι πάρα πολύ βασικό. Συμφωνώ απόλυτα. Πώς θα το πετύχουμε αυτό? Με εξειδικευμένες δράσεις, στοχευμένες δράσεις της επιμέρους ομάδας στόχους. Είτε αυτό είναι τα σχολεία, τα παιδιά, είτε είναι επιχειρηματίες, είτε είναι οι επιχειρήσεις χορέκα, αν θέλετε, οι οποίες εκεί στοχεύουμε σε ένα πολύ συγκεκριμένο ρεύμα, κατά βάση το οργανικό ρεύμα. Θα μπορούσαμε να μιλήσουμε και για τις συσκευασίες και για το γέλι σε αυτή την περίπτωση. Όλα αυτά, εκεί τη δρομολογούμε. Μία πολύ μεγάλη καμπάνια ενημέρωσης που είναι μέσα στους στόχους μας και στους στρατηγικούς μας στόχους και σκοπούς. Γιατί νομίζω ότι, το είπε και οι προηγούμενοι ομιλητές, νομίζω και η κυρία Μπέλση, ότι υπάρχει μία αντίληψη στον κόσμο ότι έλα μωρέ τώρα στους μπλε κάδους τους παίρνουν τα κοινά απορριμματοφόρα ή κάτι τέτοιο. Δεν ξέρω πόσο εδραιωμένη είναι αυτή η αντίληψη. Πάντως, υπάρχει μία έτσι θολή. Ξέρετε πώς θα σκέψη. Το έθετα εγώ αυτό? Θα το έθετα ως έλλειψη εμπιστοσύνης. Πρέπει να ξανακερδίσουμε όλοι στην αλυσίδα την εμπιστοσύνη του κόσμου και την εμπιστοσύνη του κοινού. Νομίζω ότι αυτό είναι το βασικό στίχημα. Αυτό είναι το πιο βασικό. Για να μεταβούμε σε αυτό που λέμε κυκλική οικονομία. Συμφωνώ. Λοιπόν, ακούσαμε και τις απόψεις της πολιτείας. Να περάσουμε στον ιδιωτικό τομέα που κάνει και την
που κάνει και τη δουλειά σε αυτή την περίπτωση, νομίζω. Θα ξεκινήσω από τον κύριο Τινιακό, ο οποίος είναι Chief Operation Officer της Πολυέκο και γραμματέας του ΣΕΠΑΝ. Θέλω να σας ρωτήσω καταρχήν για την Πολυέκο, που έχει πολύ μεγάλη εμπειρία στην βιομηχανία ολοκληρωμένης διαχείρισης και αξιοποίησης βιομηχανικών αποβλήτων. Πόσο εύκολο ή δύσκολο είναι για μια ελληνική βιομηχανία να εξειδικεύεται και να πρωτοπορεί στον κλάδο αυτό? Διαβάζω και στο site σας ότι έχετε αναλάβει πολλά έργα διαχείρισης αποβλήτων στο εξωτερικό και βλέπω με μεγάλη μου έκπληξη, συγχωρέστε μου γιατί δεν έχω μεγάλη εξοικείωση με τον κλάδο, πάντως εδώ με μία απλή βόλτα στην έκθεση είδα ένα μεγάλο οικοσύστημα, πολύ ενδιαφέρον, με μεγάλες συμμετοχές και από το εξωτερικό. Αν δεν κάνω λάθος, διέκρινα και μια πολύ ισχυρή συμμετοχή της Κίνας στο οικοσύστημα αυτό. Και δεν ξέρω αν αυτό είναι κάτι το οποίο συμβαίνει πολλά χρόνια ή είναι κάτι πρόσφατο. Ευχαριστώ πάρα πολύ καταρχήν για την πρόσκληση που βρισκόμαστε εδώ και για αυτή την ημερίδα και την ομιλία, αυτό το πάνελ που είναι πολύ ενδιαφέρον, και ελπίζουμε βέβαια όλοι να βγουν κάποια συμπεράσματα που στο τέλος, έτσι ώστε να αξίζει τον κόπο, τέλος πάντων. Λοιπόν, ήθελα να πω ότι όντως, όπως είπε και η πρόεδρος του ΣΕΠΑΝ, η κυρία Μπέλση, ο ιδιωτικός τομέας έχει μεγάλες πρωτοβουλίες στα θέματα της διαχείρισης των αποβλήτων και της κυκλικής οικονομίας. Εμείς είμαστε αυτοί που την εφαρμόζουμε και ειδικά σαν εγκατάσταση δική μας, όπως και άλλες που συμμετέχουν στο ΣΕΠΑΝ, είναι η επιτομή της κυκλικής οικονομίας. Παίρνουμε τα απόβλητα από άλλες βιομηχανίες και ουσιαστικά τα αξιοποιούμε σε άλλου είδους βιομηχανία, έτσι ώστε τίποτα να μην πηγαίνει χαμένο. Αυτό προσπαθούμε να κάνουμε και αυτό εφαρμόζουμε στην πράξη, όχι στη θεωρία. Στην πράξη το κάνουμε αυτό, παράγουμε εναλλακτικά καύσιμα και εναλλακτικές πρώτες ύλες για άλλες βιομηχανίες. Άρα, όντως, εμείς εφαρμόζουμε αυτό που πλέον έχει γίνει ένα θεσμικό πλαίσιο και στην Ευρώπη αλλά και στη χώρα μας. Έτσι έχει διαφοροποιηθεί τα τελευταία χρόνια. Έχουν γίνει δηλαδή πολλά βήματα, όπως ανέφερε και η κυρία Τόγια και ο κύριος Γενικός. Προφανώς έχουν γίνει πολλά βήματα, αλλά έχουν να γίνουν και πάρα πολλά ακόμα και ο δρόμος είναι πολύ δύσκολος. Αυτή είναι η πραγματικότητα, γιατί η κατάσταση στη χώρα μας εξ αρχής, όπως είπαμε, ξεκινήσαμε από ένα υπόβαθρο που ήταν πάρα πολύ χαμηλό και προσπαθούμε σιγά σιγά να ανέβει και ο ιδιωτικός τομέας είναι εκεί, το γνωρίζουν και από την πολιτεία και ο κ. Γραφάκος και όλοι, ότι ο ιδιωτικός τομέας και μέσω του ΣΕΠΑΝ αλλά και οι εταιρείες από μόνες τους είναι δίπλα στο να βοηθήσουν, αλλά θέλουμε τη στήριξη και της πολιτείας για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε και να κάνουμε αυτά τα βήματα που χρειάζονται. Αναφέρθηκε πριν ο νέος κανονισμός για τις μπαταρίες. Εγώ θα πω και κάτι άλλο. Έρχεται και ένας νέος κανονισμός ευρωπαϊκός για την διασυνοριακή μεταφορά των αποβλήτων, όπου πολλές εταιρείες του συνδέσμου, αλλά και άλλες εταιρείες, εγκαταστάσεις στην Ελλάδα, ελληνικές, σχετίζονται άμεσα με αυτό, τόσο για εισαγωγές, όσο και για εξαγωγές αποβλήτων. Θα μας επηρεάσει πάρα πολύ, διότι ο κανονισμός αυτός έχει νέους ορισμούς, έχει νέες παραμέτρους και θα επηρεάσουν τις εργασίες σε μέγιστο βαθμό, και εκεί θα πρέπει να συνεργαστούμε πολύ καλά με την πολιτεία, με τη Γενική Γραμματεία Διαχείρισης Αποβλήτων, που έχει ένα κομμάτι μεγάλο αδειοδοτήσεων, και εκεί θέλουμε μια βοήθεια έτσι ώστε να μπορέσουμε να αναπτυσσόμαστε καλύτερα και να βελτιωνόμαστε. Να γίνει και το κατάλληλο lobbying στην Ευρωπαϊκή Ένωση πριν εμφανιστεί ο κανονισμός αυτός, έτσι. Δυστυχώς, ό,τι είναι να γίνει, έγινε, και τον αναμένουμε μάλλον μέσα στον Απρίλιο. Είναι σε τελικό στάδιο, μάλιστα. Κατάλαβα. Ναι, δυστυχώς. Ναι, βέβαια, ναι, εννοείται. Λοιπόν, κύριε Πουντουβά, να περάσουμε λίγο στο κομμάτι των μπαταριών. Να σας ρωτήσω, παραμένοντας στον ιδιωτικό τομέα, έχουμε τον νέο μηχανισμό, τον νέο κανονισμό, τον ευρωπαϊκό κανονισμό, τον οποίο ακούσαμε την ανάλυση από τον κύριο Reuters. Τι αλλάζει στην Ελλάδα και στην ελληνική βιομηχανία από αυτόν τον κανονισμό? Και θα βάλω λίγο και την παράμετρο του κόστους. Μήπως αυτός ο κανονισμός αυξάνει το κόστος για τις επιχειρήσεις που δραστηριοποιούνται στον τομέα αυτό? Και τι μπορεί αυτό να σημαίνει για τη βιομηχανία? Θα μου επιτρέψετε, πριν απαντήσω συγκεκριμένα στην ερώτησή σας, να ευχαριστήσω όλους τους παρευρισκόμενους που μας έκαναν τη τιμή να έρθουν στην εκδήλωσή μας, και πραγματικά
να γίνει μια πολύ ωραία και ωραίες παρουσιάσεις ενδιαφέρουσες, αλλά και ένας πολύ ωραίος διάλογος από ό,τι βλέπω μέχρι στιγμής. Είναι αλήθεια ότι οι εποχές αλλάζουν. Είμαστε μπροστά στην αρχή μιας νέας εποχής και νομίζω ότι ο νέος Ευρωπαϊκός Κανονισμός για την μπαταρία τη σηματοδοτεί αυτή την αλλαγή. Όπως είπαμε και πριν, ένας κανονισμός που είναι βασικά προϊόντικός. Ένας κανονισμός ο οποίος δεν επιβάλλει απλώς να συλλέξουμε, αλλά σου λέει και στο τέλος αυτό που συνέλεξες και ανακύκλωσες πρέπει να το ξαναβάλεις στο νέο προϊόν. Και αν θέλετε, για να έρθω και στην ουσία της ερώτησής σας, βάζει duties, βάζει επιπλέον καθήκοντα στην ιδιωτική οικονομία και στους κατασκευαστές και στους παραγωγούς των μπαταριών, αλλά νομίζω ότι βάζει και καθήκοντα και στην πολιτεία. Το κόστος, ναι, ενδεχομένως να αυξηθεί, τουλάχιστον σε μια πρώτη φάση. Δεν υπάρχει καμιά αμφιβολία. Ελπίζω τα καθήκοντα που βάζει να μην είναι τεροβαρή, δηλαδή να μην είναι περισσότερα στη βιομηχανία από την πολιτεία. Εκείνο που θέλω να πω είναι ότι, αν θέλετε, ακριβώς επειδή περνάμε στην νέα εποχή, ακριβώς επειδή θα υπάρξει ένα μεγαλύτερο κόστος, θα πρέπει, και εμείς αυτό κάνουμε ως Combat, συνεργαζόμαστε στενά και με το Υπουργείο και με τη Γενική Γραμματεία του κ. Γραφάκου και με τον ΕΟΑΝ και με την κυρία Τόγια και όλους τους υπηρεσιακούς, γιατί είναι ευκαιρία να δούμε λίγο τους θεσμούς στην Ελλάδα. Είναι ευκαιρία να αυξήσουμε τους ελέγχους. Πάσχουμε από ελέγχους στη χώρα και πρέπει να το κάνουμε για την εφαρμογή των νόμων. Νόμοι υπάρχουν. Πρέπει να τους εφαρμόζουμε σωστά για να μπορέσουμε να μειώσουμε και την εισφοροδιαφυγή, που στην ουσία είναι και φοροδιαφυγή. Για να μπορέσουμε, αν θέλετε, να πείσουμε και την αγορά και τον πολίτη ότι αξίζει τον κόπο ενδεχομένως να πληρώσει ένα μεγαλύτερο κόστος. Ταυτόχρονα, με την ευκαιρία που μου δίνετε, θα ήθελα να αναφερθώ και σε ένα άλλο πολύ σημαντικό τομέα, που εμείς τουλάχιστον στην Combat τον έχουμε βάλει πολύ ψηλά στην προτεραιοποίησή μας, που είναι η ψηφιοποίηση των διαδικασιών της εναλλακτικής διαχείρισης των μπαταριών και όχι μόνο. Πρέπει να γίνουν αλλαγές στο Εθνικό Μητρό Παραγωγών, να εξυγχρονιστεί. Πρέπει να βοηθηθεί και να ενισχυθεί η εφαρμογή του ΙΜΑ. Πρέπει να τελειώσει η σύνδεση του ΓΕΜΗ με το ΕΜΠΑ. Πρέπει να μπορέσουμε να ψηφιοποιήσουμε και να παρακολουθήσουμε την πορεία των αποβλήτων για μεγαλύτερο traceability, για μεγαλύτερο visibility, για μεγαλύτερη, αν θέλετε, εφαρμογή των νόμων. Μίλησε πριν η κυρία Λαμπρέα για το ψηφιακό διαβατήριο της μπαταρίας. Πρέπει να προετοιμάσουμε τις υποδομές μας. Αυτό είναι αλήθεια και μια που θέσατε αυτά τα θέματα, τα οποία πρέπει μάλλον να απαντηθούν από την πολιτεία. Θα περάσω στον κύριο Γραφάκο, στο δεύτερο κύκλο των ερωτήσεων. Θα μου επιτρέψετε να αλλάξω λίγο τη σειρά και να ξεκινήσω με τους θεσμικούς παράγοντες της πολιτείας αυτή τη φορά. Ακούσαμε λοιπόν από τον κύριο Μπουντουβά κάποια πράγματα τα οποία πρέπει να γίνουν. Ακούσαμε και νωρίτερα από τους υπόλοιπους συμμετέχοντες στην εκδήλωση ότι το κομμάτι των αδειών που απαιτούνται συχνά για έργα στο μέτωπο της κυκλικής οικονομίας είναι ένας γολγοθάς. Δηλαδή υπάρχουν διοικητικά προβλήματα τα οποία πρέπει να ξεπεραστούν. Θέλω λοιπόν να σας ρωτήσω αν υπάρχουν διαρθρωτικές αλλαγές τις οποίες επεξεργάζεστε, αν υπάρχει ένας σχεδιασμός διαρθρωτικά και θέματα γραφειοκρατίας τα οποία μπορεί να ταλαιπωρούν την βιομηχανία και γενικά το οικοσύστημα της κυκλικής οικονομίας να διορθωθούν σε ένα σύντομο χρονικό διάστημα και ποια είναι τα επόμενα βήματα στο μέτωπο αυτό. Κοιτάξτε να δείτε, εμείς διανύουμε το πέμπτο, έχουμε μπει... Ναι, τώρα. Εμείς έχουμε μπει ήδη στον πέμπτο χρόνο της διακυβέρνησής μας, άρα ό,τι διαρθρωτικά είναι να κάνουμε, έχουν γίνει εμπροστοβαρό στα περισσότερα. Νομίζω η πιο σοβαρή διαρθρωτική κίνηση που έγινε και έχει παίξει ρόλο σε αυτή την εξέλιξη που έχει γίνει στην Ελλάδα είναι ότι η Γενική Γραμματεία Διαχείρισης Αποβλήτων ήρθε στο Υπουργείο Περιβάλλοντος, στο φυσικό της χώρο και απέκτησε οντότητα.
Δεύτερον, στις περιβαλλοντικές αδειοδοτήσεις, βλέπω εδώ τον Κωνσταντίνο τον Αραβώση, τον καλό φίλο, τότε ήταν Γενικός Γραμματέας. Απλοποιήθηκε σημαντικά η διαδικασία. Προχωρήσαμε και σε μια σημαντική τομή τους ιδιωτικούς αξιολογητές, άρα έγινε και εκεί κάτι σημαντικό. Στο κομμάτι το χωροταξικό, εγώ θυμάμαι όταν ανέλαβα την γραμματεία, άκουγα ότι κανείς δεν θέλει δίπλα στην πόρτα του τα απόβλητα. Ναι, είναι χωροθετημένα πλέον όλα. Υπάρχει και εκεί μια τακτοποίηση. Λύσατε όλα τα προβλήματα? Όχι, προφανώς. Εδώ όμως έλεγα από το στόμα μου το πήρατε. Ναι. Προφανώς είμαστε εδώ, ακούμε την αγορά. Εμείς δεν είμαστε μια διακυβέρνηση η οποία βλέπει τον ιδιωτικό τομέα ως τον μπαμπούλα και τον εχθρό. Τους βλέπει, τους αναγνωρίζει το ρόλο τους και προσπαθούμε να βοηθήσουμε την ανάπτυξη της χώρας μέσα από την ανάπτυξη της υγιούς επιχειρηματικότητας. Κάνοντας παράλληλα και θεσμικά αναχώματα. Δηλαδή, η ΡΑΗ, η νέα ανεξάρτητη ρυθμιστική αρχή ενέργειας, αποβλήτων και υδάτων, ΡΑΗ, αποβλήτων ενέργειας και υδάτων, παίζει αυτό το ρόλο. Διασφαλίζει την καλή τιμολόγηση όλων αυτών των διαδικασιών για τον πολίτη. Καλύπτει ένα κενό το οποίο δεν υπήρχε. Απ' την άλλη, ο ΕΟΑΝ και η αναβάθμισή του, διότι, εντάξει, το είπε και η κυρία Τόγια, υπήρχε μια δυσκολία εκεί κατανόησης. Τώρα και εκεί ο θεσμικός τους ρόλος ασκείται καλά. Και βεβαίως διαρθρωτική είναι και η αλλαγή, ότι βάζουμε και νέα ρεύματα αποβλήτων στην υποχρέωση της εναλλακτικής διαχείρισης. Διαρθρωτική είναι και η αλλαγή, ότι για να πετύχουμε την πρόληψη βάζουμε και το τέλος στην πλαστική σακούλα και την απαγόρευση στα καλαμάκια. Θα μου πεις, ακόμα δεν έχουν εφαρμοστεί. Ναι. Όμως βρισκόμαστε σε αυτή την κατεύθυνση. Εκεί έχουμε καθόλου στοιχεία πόσο έχει αυτό προχωρήσει? Η πλαστική σακούλα και το τέλος που έχει μπει πλέον μερικά χρόνια πριν, άρα έχουμε δεδομένα, ξεκάθαρα δείχνει τη μείωση. Αλλά το βλέπεις και με γυμνό μάτι. Εδώ βλέπεις οι περισσότεροι εκθέτες έχουν μια σακούλα, μια τσάντα επαναχρησιμοποίησης, την οποία άμα πάτε στο σούπερ μάρκετ της γειτονιάς σας, θα δείτε την αλλαγή στην καθημερινότητα. Θα δείτε σε λίγο χρονικό διάστημα αλλαγή, θα έχουμε και τους περιέκτες τους, ο καθένας θα έχει το δικό του. Θα καταργηθούν τα υπόλοιπα με τα τέλη που μπαίνουν. Λοιπόν, δεν λέω ότι, επαναλαμβάνω, λύσαμε όλα τα θέματα. Έτσι, υπάρχουν ακόμα αγκυλώσεις στην ελληνική δημόσια διοίκηση. Πρέπει να γίνει δουλειά συνολικά στο να καταργηθούν διαδικασίες που είναι περιττές. Και εγώ μπορώ να σας πω κάποιες που κάναμε, αλλά δεν έχει νόημα, θα φλιαρίσουμε. Η ψηφιοποίηση που γίνεται είναι αλλαγή προς τα εμπρός. Γίνονται πράγματα. Αλλά ό,τι δεν έχει ακόμα αντιμετωπιστεί, η απάντηση είναι εδώ είμαστε και ακούμε και συζητάμε και προσπαθούμε να το επιλύσουμε. Μάλιστα. Ευχαριστούμε λοιπόν κύριε Γραφάκο. Θα περάσω στην κυρία Τόγια. Να παρακαλέσω κάτι. Δεν θέλω να φανώ αγενής. Ξέρει ο κύριος Μπαντουβάς ότι έχω μια ανηλυμένη υποχρέωση να ζητήσω συγγνώμη από τους υπόλοιπους συνομιλητές, αλλά θα πρέπει να φύγω. Καταλαβαίνουμε κύριε Γραφάκο. Σας ευχαριστούμε πολύ για τη συμμετοχή σας. Να είστε καλά. Και θα περάσω στην κυρία Τόγια για να ολοκληρώσουμε τον κύκλο της θεσμικής εκπροσώπησης της πολιτείας. Πριν την ερώτηση, να επισημάνω και εγώ κάτι πάνω σε αυτό το οποίο είπε ο κύριος Μπουτουβάς πριν, όσο αφορά το νέο κανονισμό. Βλέπουμε όμως και το νέο κανονισμό για τις μπαταρίες και το νέο κανονισμό. Βλέπουμε ότι η Ευρώπη περνάει σε ένα άλλο μοντέλο, ωραία, από οδηγίες σε κανονισμούς. Να υπάρχει ομοιογένεια. Πιάνει από το προϊόν μέχρι και το απόβλητό του. Αυτό θα το δούμε σε λίγο και στις συσκευασίες. Ωραία, παντού. Άρα αυτές είναι, αν θέλετε, αλλαγές, τις οποίες θα πρέπει και εμείς να τις υιοθετήσουμε και να τις ενσηματώσουμε στη στρατηγική μας και στη πολιτική μας.
Και επίσης, επειδή μιλήσαμε και για ηλεκτρονική διακυβέρνηση, ένα άλλο έργο το οποίο έχουμε δρομολογήσει στον οργανισμό και για να διασφαλίσουμε τη διαφάνεια, αλλά και για να κάνουμε τη δουλειά μας πολύ πιο εύκολη, είναι να προχωρήσουμε στην ψηφιοποίηση του οργανισμού και στην ηλεκτρονική διακυβέρνηση. Και γι' αυτό έχουμε ήδη εξασφαλίσει πόρους από το Ανάκαμψης και διεκδικούμε κι άλλους. Η ψηφιοποίηση είναι η μεγάλη πρόκληση μαζί με την πράσινη μετάβαση και ας ελπίζω, νομίζω ότι το 2024 θα είναι μια εξαιρετικά κρίσιμη χρονιά και στο μέτωπο της απορροφητικότητας των έργων που έχουν ενταχθεί στο RRF, διότι υπάρχουν και τα ορόσημα, οπότε βέβαια. Τρέξαμε πολύ γρήγορα στην ένταξη, ωστόσο η απορρόφηση είναι το μείζον σε αυτή την περίπτωση. Λοιπόν, θέλω λίγο να πάμε σε μία έρευνα του ΙΟΒΕ του 2022. Θα σας αναφέρω ορισμένα νούμερα. Το 77,6% των αστικών στερεών αποβλήτων θάβονται σε χωματερές, που είναι το 4ο υψηλότερο ποσοστό στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Μόνο το 19,9% πάνε για ανακύκλωση ή κομποστοποίηση, έναντι 48,5% στη Γερμανία, 32,5% στη Σουηδία και μόνο το 1,3%, ελάχιστο ποσοστό, χρησιμοποιούνται για την παραγωγή ενέργειας. Ταυτόχρονα, σύμφωνα πάντα με την ίδια μελέτη, η Ελλάδα ανακυκλώνει περίπου το 60% των αποβλήτων συσκευασιών που πάνε στους γνωστούς μπλεκάδους, ένα ποσοστό κοντά στο μέσο όρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ανακυκλώνουμε σχεδόν όλες τις χάρτινες και μεταλλικές συσκευασίες, αλλά μόνο το 1/3 των πλαστικών συσκευασιών και ακόμα μικρότερο ποσοστό από γυαλί και ξύλο. Θέλω λοιπόν να σας ρωτήσω, εγώ ξέρετε κατάγομαι από την Τίνο. Σε πολλά νησιά η πραγματικότητα στα σκουπίδια είναι τα σκουπίδια τα καίνε επί της ουσίας. Δεν υπάρχει ούτε καν ταφή. Πείτε ότι δεν το ακούσα. Ναι, αλλά εγώ θα το πω. Ισχύει. Διότι πιάνουν και πυρκαγιές, ξέρετε, στα νησιά το καλοκαίρι. Επίσης. Άρα, πού βρισκόμαστε, έχουν αλλάξει αυτά τα ποσοστά και πώς μπορούμε να τα αλλάξουμε? Να σας πω ότι και εγώ από νησί προέρχομαι, το οποίο πιο μεγάλο από την Τίνο, από την Κέρκυρα, το οποίο είχε πολύ σοβαρά θέματα και έχει ακόμα θέματα με μονάδες επεξεργασίας. Λοιπόν, όπως σας είπε και ο Γενικός, έγιναν κάποια πολύ μεγάλα βήματα. Έγιναν πολλές μονάδες, ωραία. Τα αποτελέσματα έχουμε αρχίσει να τα βλέπουμε σιγά-σιγά, αλλά ξέρετε, οι μονάδες θέλουν χρόνο μέχρι να δημοπρατηθούν, να κατασκευαστούν και όταν ξαφνικά αρχίσουν να λειτουργούν, μετά βλέπουμε τελείως άλλα ποσοστά. Εντάξει, αναμένουμε, νομίζω, ότι μέχρι το 27 να έχουμε κλείσει αυτό το θέμα όλων των μονάδων διαχείρισης. Αυτό σίγουρα, είμαι σίγουρη ότι ο Γενικός θα μπορούσε να το ήξερε πολύ καλύτερα. Αυτά είναι. Και τα στοιχεία είναι πράγματι τα ποσοστά όσο αφορά την υγειονομική ταφή, είναι πράγματι αυτά. Δεν έχουμε καλές αποδόσεις. Φιλοδοξούμε όμως να τις αλλάξουμε. Και σύντομα. Έχουν δρομολογηθεί όλα αυτά. Τώρα, όσο αφορά τα απορρίμματα συσκευασίας που είπατε, εγώ θα σας πω για επίσημα στοιχεία. Ωραία, τα στοιχεία που έχει δώσει η χώρα μας και τα οποία είναι στη Eurostat. Μιλάμε για στοιχεία του 2021 και μιλάμε για 54,κάτι% ανακύκλωση συσκευασιών. Εδώ τα ποσοστά ανά υλικό λίγο διαφέρουν. Πράγματι, έχουμε πολύ καλά ποσοστά στα μέταλλα, το οποίο είναι και λογικό, δεδομένου ότι τα μέταλλα μπορούμε, αν θέλετε, να τα διαχωρίσουμε και στα κέντρα διαλογής. Έχουμε πολύ καλό ποσοστό στο χαρτί, δηλαδή φτάνουμε μέχρι το 85%. Δεν έχουμε τόσο καλό ποσοστό στα πλαστικά, που είμαστε γύρω στο 37,5-38%. Κάτι που διαφέρει από την άλλη Ευρώπη είναι το ποσοστό που έχουμε στο γυαλί, το οποίο είναι πολύ πιο χαμηλό, δηλαδή μιλάμε για ένα 25-27%. Και πού μπορεί να οφείλεται αυτό? Στο ότι δεν έχουμε πολύ καλό δίκτυο χωριστής συλλογής. Άρα πρέπει να κάνουμε μια πολύ στοχευμένη προσπάθεια στο δίκτυο αυτό. Εγώ εδώ θα σας πω ότι, για παράδειγμα, η Ευρώπη στο σύστημα εγκυοδοσίας, το γυαλί δεν το έχει στο σύστημα. Γιατί ήδη πιάνουν, δηλαδή εγώ θυμάμαι τη Γαλλία από το 2000 έπιανε κάτι ποσοστά 80-90%. Δεν το βάζουν στο DRS, σε αντίθεση με το πλαστικό. Εμείς θα δούμε τι θα γίνει σε αυτό το θέμα. Είμαστε πίσω στο γυαλί. Είμαστε πίσω. Ξέρετε, δεν είναι και πολύ στην κουλτούρα. Σίγουρα μπορούμε να κάνουμε πολύ στοχευμένες προσπάθειες στα χορέκα, για παράδειγμα. Δηλαδή σε όλα τα εστιατόρια
και να δούμε. Εντάξει, νομίζω όμως ότι οι συσκευασίες που κυκλοφορούν στους δρόμους δεν είναι γυαλί. Συνήθως το γυαλί το βρίσκουμε σε ξενοδοχεία και εστιατόρια. Σωστά. Να περάσω λοιπόν τώρα στον ιδιωτικό τομέα και θα ήθελα να ρωτήσω τον κύριο Τινιακό αν εκτιμά ότι ως μέλος ΔΟΣΟΥ και του ΣΕΠΑΝ ότι η σημερινή συγκυρία ευνοεί την ανάπτυξη νέων επιχειρηματικών πρωτοβουλειών στον τομέα της ολοκληρωμένης διαχείρισης αποβλήτων και στην Ελλάδα και στην Ευρώπη. Νομίζω ότι είναι ξεκάθαρο ότι η μετάβαση στην κυκλική οικονομία είναι αναπόφευκτη, δηλαδή το λένε πλέον όχι μόνο οι θεσμικοί φορείς, η βιομηχανία, όλοι. Άρα η Ελλάδα είναι καλά τοποθετημένη σε αυτή την παγκόσμια ευκαιρία. Λοιπόν, θα πω κάτι που είπε η κυρία Τόγια πριν, ότι τουλάχιστον είμαστε σε καλό δρόμο. Υπάρχουν βήματα και έχουν φανεί αυτά τα βήματα που έχουν γίνει. Εγώ θα τονίσω κάτι που έχουμε κάνει ως ΣΕΠΑΝ, δύο σημαντικά βήματα, δηλαδή έχουμε εκπονήσει μια μελέτη κυκλικής οικονομίας που είναι στη διάθεση της πολιτείας, μπορεί να χρησιμοποιηθούν τα στοιχεία για να μπορέσουν να βασιστούν σε αυτά και έτσι ώστε να βγουν νέα μέτρα για την όσο το δυνατόν καλύτερη μετάβαση προς την κυκλική οικονομία. Επίσης, έχουμε κάνει ένα μεγάλο έργο, το ηλεκτρονικό μητρό αποβλήτων, το οποίο βοήθησε πάρα πολύ στο να καταγραφούν και στο να διευκολυνθούν και ο ιδιωτικός και ο δημόσιος τομέας τόσο στην αναφορά και στην καταγραφή των αποβλήτων που παράγονται και επίσης και που καταλήγουν. Εκεί θα πρέπει να βοηθηθεί ακόμα περισσότερο, γιατί έχει μείνει λίγο στάσιμο, να προχωρήσει έτσι ώστε να πάμε στο επόμενο βήμα που είναι αυτό που είπε και ο κύριος Μπουντουβάς. Δεν έχουμε τον ελεγκτικό μηχανισμό, δεν έχουμε τον έλεγχο στην τήρηση πλέον του νομοθετικού πλαισίου που υφίσταται. Είναι πάρα πολύ καλό το πλαίσιο, έχει εναρμονιστεί με τις Ευρωπαϊκές Ένωσης το ελληνικό πλαίσιο, νομοθετικό πλαίσιο, όμως πολλές φορές δυστυχώς δεν εφαρμόζεται ή εφαρμόζεται λιπώς, διότι ένας παράγοντας σημαντικός είναι ότι δεν υπάρχει ο σωστός έλεγχος. Άρα αυτό που είπε και ο κύριος Γενικός πριν, όσον αφορά τους ιδιώτες ελεγκτές, περιβαλλοντικούς ελεγκτές, πρέπει να εφαρμοστεί. Το αναμένουμε να είναι πλέον, έχει προχωρήσει και το ΠΙΔΕΛΤΑ αλλά και η ΚΙΑ που για την εφαρμογή τους, έτσι ώστε να εφαρμοστεί επιτέλους αυτό. Πρέπει να εφαρμοστεί επίσης οι ιδιώτες αξιολογητές των μελετών, και αυτό είναι ένα βήμα που έχει προχωρήσει τελευταία και χρειάζεται να εφαρμοστεί έτσι ώστε να προχωρήσει η διαδικασία της αδειοδότησης, που πάλι, όπως είπε και ο κύριος Αραβώσης, έχει ξεκινήσει, έχουν γίνει πολύ μεγάλα βήματα όσον αφορά τη βελτίωση του νομοθετικού πλαισίου, όμως λίγο κομπιάζουμε στην εφαρμογή. Με αυτό το βήμα των ιδιωτικών αξιολογητών σίγουρα θα προχωρήσουμε κι άλλο. Επίσης, θα έλεγα ότι, να επαναλάβω μάλλον ότι είμαστε σαν ιδιωτικός τομέας, σαν ΣΕΠΑΝ, σαν φορέας σύνδεσμος εταιριών, είμαστε δίπλα στην πολιτεία, δίπλα και στον ΕΟΑΝ και στην Γενική Γραμματεία για να βοηθήσουμε όσο μπορούμε περισσότερο να βελτιώσουμε αυτά τα βήματα που έχουν ήδη γίνει, που είναι μεγάλα όντως. Αλλά χρειάζονται κι άλλα. Χρειάζονται σίγουρα κι άλλα και συνέργειες σε αυτή την περίπτωση. Συνέργεια του ιδιωτικού τομέα με το κράτος είναι πολύ σημαντική. Έχουμε μόνο 5 λεπτά ακόμη, οπότε θα ήθελα από όλους να είμαστε λίγο πιο σύντομοι. Θα περάσω στον κύριο Μπουντουβά και θα ρωτήσω ειδικότερα, γιατί θα δώσω το δικό μου μικρόφωνο, εντάξει, είμαστε μια χαρά. Ειδικότερα στο μέτωπο των μπαταριών. Αν έχουμε τη σημαντική διείσδυση της ηλεκτροκίνησης, αλλά και τον ΑΠΕ, των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, που δημιουργούν ευκαιρίες ανάπτυξης του κλάδου, αν οι ελληνικές επιχειρήσεις είναι έτοιμες να ανταποκριθούν σε αυτήν την νέα πρόκληση, τη νέα ανάπτυξη. Ναι, είναι αλήθεια. Ο κλάδος της μπαταρίας γνωρίζει και θα γνωρίσει και τα επόμενα αρκετά χρόνια αλματώδη ανάπτυξη. Είναι φανερό. Όπου ακούμε πράσινη ενεργειακή μετάβαση, στην ουσία σημαίνει αποθήκευση ενέργειας. Όπου ακούμε ηλεκτροκίνηση,
σημαίνει μπαταρίες. Είναι προφανές λοιπόν, και αυτό δεν είναι ένα ελληνικό φαινόμενο, δεν είναι καν ένα ευρωπαϊκό φαινόμενο, είναι ένα παγκόσμιο φαινόμενο. Ξαναλέω αυτό που είπα και πριν, και ο ερχομός, μάλλον το γεγονός ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση επέλεξε το πρώτο καινούριο, ας το πούμε έτσι, το πρώτο νομικό κείμενο της νέας εποχής να είναι για τις μπαταρίες, δεν είναι τυχαίο. Αν θα μπορέσει να ανταποκριθεί, δεν είναι εύκολο, αλλά θα γίνει, γιατί είναι απαραίτητο. Τώρα, εμείς εδώ στην Ελλάδα τι κάνουμε, και τι κάνει πιο πολύ η Combat στο κομμάτι της διαχείρισης των αποβλήτων. Ψάχνουμε, προσαρμοζόμαστε, μελετούμε, έχουμε κάνει μελέτες, έχουμε μαζέψει πληροφορία για το τι γίνεται στις άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Συνεργαζόμαστε στενά, συνεργαζόμαστε με τους ευρωπαϊκούς φορείς, με τη EUCOMBAT, παίρνουμε τεχνογνωσία. Συνεργαζόμαστε στενά με το Υπουργείο, με τον ΕΟΑΝ. Προσθέτουμε, αν θέλετε, προσπαθούμε να προσθέσουμε αξία σε όλη αυτή την αλυσίδα της εναλλακτικής διαχείρισης, που θα είναι καλό και για τη χώρα, θα είναι καλό και για την αγορά. Ξαναλέω και πάλι, η συνεργασία μας είναι σε πολύ καλό επίπεδο. Πρέπει όμως να τρέξουμε πολύ γρήγορα σε δύο αυτά θέματα. Επιτρέψτε μου να τα επαναλάβω. Στο κομμάτι των ελέγχων, χαίρομαι που το άκουσα και από τον κύριο Τινιακό, θέλω να το υπογραμμίσω και εγώ άλλη μια φορά. Αν δεν το κάνουμε γρήγορα και καλά, θα μπλέξουμε, να το πω έτσι απλά. Ακριβώς γιατί ο κλάδος αναπτύσσεται με πολύ μεγάλη ταχύτητα, πρέπει και εμείς να τρέξουμε πολύ και στο κομμάτι της ψηφιοποίησης, διότι είναι σαφές ότι χρειάζονται καινούργια εργαλεία για την καινούργια εποχή. Νομίζω ότι είναι μάλλον ευτύχημα ότι στη συγκεκριμένη περίπτωση, στο συγκεκριμένο κλάδο, έχουμε πρώτα τους κανόνες και μετά έχουμε την έκρηξη της ανάπτυξης. Αν είχαμε πριν την έκρηξη της ανάπτυξης και μετά έρχομασταν εκ των υστέρων να θέσουμε τους κανόνες, ναι, πρέπει να πάνε παράλληλα και πρέπει να τηρούνται, όπως λέτε και εσείς. Η έλεγχη είναι πολύ σημαντική. Να περάσω στον κύριο Reuters, και μια που συζητάμε για την αγορά της μπαταρίας και τον κλάδο των μπαταριών, βλέπουμε φυσικά ότι και στην Ευρώπη η ανάπτυξη είναι ραγδαία, λόγω και των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, λόγω και της ηλεκτροκίνησης. Έχουμε τον νέο μηχανισμό. Θέλω να σας ρωτήσω αν οι νέες προϋποθέσεις και οι νέες ρήτρες έχουν κόστος για τη βιομηχανία εναλλακτικής διαχείρισης και ποιος θα τον αναλάβει. It's okay. Yeah. You had a long question. But yes, when you talk about cost, if I understood it well, yes, it will increase cost, the whole regulation. But this has more to do with materials, with lithium. Lithium is a more costly product in safety to transport, in safety to collect, but also in recycling. So it will increase cost. At the same time, I should not look to the regulation as a hurdle, as was mentioned earlier, but also as an opportunity. So the lithium cells could also be used again and then become a value. So whether this will be a value taking care of the additional cost, that is the future to say, but at least it will maybe level the part. The additional part is also that regulation gives, of course, more rules, but I think reporting is a very, very important part in that, in the regulation, especially because you have multiple categories and the responsibilities needs to be with the right producers. The producer of an EV should have the producer responsibility and not switch to industrial because his batteries will be used in storage in the future. So it's very important to set up a good reporting system to know where are the batteries and how are they used again. That's the key point to look at for the future also. Thank you very much, Mr. Reuters, and thank you that you have been short and very to the point. And θα τελειώσω με τον κύριο Κατράκη και παραμένοντας σε ευρωπαϊκό έδαφος και επιμένοντας λίγο στο θέμα του κόστους, διότι ορισμένες φορές είναι και αυτό που διαμορφώνει την ατζέντα. Έχουμε ακούσει από πολύ ισχυρούς παίκτες στη βιομηχανία της ενέργειας να λένε πως η πράσινη μετάβαση θα κοστίσει πολύ ακριβά και αυτό το κόστος θα πρέπει να το επομιστούν οι καταναλωτές και αυτό είναι κάτι που οι Ευρωπαίοι πολιτικοί δεν το εξηγούν ευκρινώς στους Ευρωπαίους καταναλωτές. Θέλω να σας ρωτήσω αν ισχύει κάτι αντίστοιχο και για τα απόβλητα και μήπως οι εικόνες που είδαμε πρόσφατα από τις αγροτικές κινητοποιήσεις στην Ευρώπη είναι και εικόνες από το μέλλον.
So it's again actually two questions in one question. I'll try to be very short. The farmers in Brussels, I think, is a very topical issue because they have been asked to transition at a time of a very high inflation rate. The common agricultural policy initially was meant to have as much food as possible for European consumers, and now we ask them to move from quantity to quality. But we had the same issues in France and in Greece as well, in the same period. And that's why I say it's very topical. And what they are facing today is a lot of red tape, and when you look at what transpires on what they say, and also an unlevel playing field with imported products which do not have to face with similar legislation. And what I was working on with the Commission and the Belgian presidency no later than 2 weeks ago on packaging was exactly the same dilemma. The EU proposed a packaging regulation with recycled content targets, which initially, by definition, had to be met via waste collected and recycled in Europe, which is exactly in line with what you have just mentioned. If you want to recycle, you want to have education so that people know that recycling starts at home, infrastructure so that you have the facility to do the sorting and the recycling, and that you have end markets. And indeed, when you are creating why we have so low recycling rates for plastics, because it's usually more difficult, packaging must be food grade compliant. You don't want to ask people to drink bottled, water in PET bottles which are unfit for food grade applications in terms of chemical composition and stuff like that. And so obviously all these investments do have a cost. The carrot is to play on the demand. So recycle content targets, and indeed there will be a cost to be borne, usually by producers, but after a certain amount of time you get economies of scale because you amortize your cost of setting an industry. The question we had no later than 2 weeks ago in packaging is whether the recycled content for plastic shall solely be met by waste collected and sorted in Europe, thanks to the infrastructure that Greece is investing in and that the recyclers are building in Europe, or whether and under which condition we should allow for imports. Our position was either we stick to the initial proposal of the Commission, or we put equivalent conditions so that regardless of whether plastics is collected and recycled in Europe or outside Europe, everybody abide by the same rules. Otherwise, what will happen is what has happened last year in PET, where a lot of imports of recycled PET happened in Europe. We witnessed a lowering of the price of recycled PET in Europe up to 50%, despite over the last 3-4 years having built a lot of capacities because of recycled content plastics under a so-called single-use plastics directive, which also triggered the ban on plastics bags and stuff like that. So I want to make the link with what you just mentioned, the need to invest at the beginning, and the need to make sure that we have downstream markets for what we collect and recycle in Europe, and to make sure that the transition towards a greener economy is also going to be a green industrial transition that creates local jobs, and which is also very much connected to everyday politics everywhere, because no industry means more social unrest. Very interesting input, and στο σημείο αυτό θα ήθελα να σας ευχαριστήσω όλους, να ευχαριστήσω τον κύριο Τινιακό, τον κύριο Κατράκη, τον κύριο Reuters, την κυρία Τόγια φυσικά και φυσικά τον κύριο Μποντουβά και να σας ευχαριστήσω όλους όσοι μας ακούσατε. Νομίζω τράβηξε λίγο περισσότερο από ό,τι ήταν το... Αλλά νομίζω ήταν ενδιαφέρον. Ελπίζω να ήταν ενδιαφέρον για όλους. Σας ευχαριστούμε πολύ.